one, man. When they do come back in these best of threes, yeah, and that's how they give you false hope. Yeah. And they cradle you into the new split. It's all going to be fine. We're the second best region. It's going to be great. We're Rumble, Rise, Varus, Jarvan και Nautilus. Τελευταίο ban μπορεί να είναι ο Azir. Εγώ θέλω αν μείνει ο Azir open να το πάρει ο Vladi. Δεν θέλω να παίξουμε ρε φίλε πάνω στον Azir του Caps και να παίξουμε Aurora, γιατί ο Caps είναι ο Caps. Είναι ROFS, είναι right of first selection. Διαλέγεις first pick ή side. Έχουμε και Orianna, ισχύει ότι έχουμε και Orianna, οπότε έχουμε πολλά picks open ανοιχτά. Και ο Vlad θα πάει και αυτό, οπότε τώρα ο Caps μπορεί να πάει είτε για τον Azir, μπορεί να πάει για καμιά Kali. Δυστυχώς είναι πολλά ανοιχτά, αλλά το Orianna είναι παντοδύναμο και το Orianna μπορεί να παιχτεί με knock, έναν εύκολο jungler, ώστε ο Razork να μπορέσει να βγάλει value με το knock ή ακόμα και με κάποιο άλλο ball delivery service. Και με Zinzao ρε φίλε και με Wukong. They could lock in the Seraphine with it right away, or they can hold it, because you rarely pick the Seraphine with anything else. Seraphine κατευθείαν. Ωραία, ξέρετε τι πάει εδώ, έτσι. Το Corki Nami είναι καλό, το Ace Karma είναι down. Μπορούν να πάνε με kill lane, μπορούν να πάνε κανένα MF Nautilus που έχουμε δει να παίζει η ίδια η G2 πάνω σε Seraphine. Το πιο κλασικό είναι το Corki Nami. Αλλά θέλουμε... το Nautilus είναι ban, sorry, και το Nautilus είναι ban. Οπότε υπάρχει κάτι άλλο εκτός από το Corki Nami. Άλλον όχι. Και εδώ ματσάρις με Azir πιστεύω, αλλά μπορεί να κάνουν και το mismatch, γιατί ο Caps έχει picks. Μπορεί να κάνουν το mismatch, να πάρουν έναν δυνατό jungler και να μπανάρουν junglers του Razork. Δεν το αποκλείω. Αλλά είναι ανάλογα τι θέλει η ομάδα. Θα πάει με τον Azir. Ήταν τα δύο ενδεχόμενα. Όταν έχουμε όρια Azir, θέλουμε ο Vlad να πιέσει αυτό το matchup. Τώρα ναι, ο Zin είναι open, ο Wukong είναι open, μετά έχει Zahen, έχει Satrox, έχει Mundo, που ο Mundo είναι ok pick αν θέλει να πάρει ο Razork. Γιατί έχεις και Orianna, Mundo που το έχουμε δει πολλές φορές. Εσκερόπουλε, μοίρα μου φίλε μου. Τι χρειάζεσαι όσο βλέπουμε draft. Μπανάρουνε οι ίδιοι φανάτικοι τον Mundo. Το σέβομαι, εννοείται. Το πρόβλημα είναι να μην πέσουν σε μια παγίδα όπου ο Skirmishes παίρνει Zinzao χωρίς contest, ώστε μετά να παίξει Zinzao, αλλά να μην έχεις pick έτοιμο εσύ στο 4 για να παίξεις γύρω από το Zinzao. Γιατί εδώ παίζουμε blind top. Το blind top, το πιο εύκολο είναι, ας δούμε λίγο το τελευταίο ban. Σκερόπλε τελειώνει το draft και κοιτάω. Σεν. Οπότε δείτε εδώ. Σεν, αλλά δεν θέλω νομίζω να πάμε μέσα. Εδώ λέει κάνει Zinzao. Και μετά οι Fnatic παίρνουν κάτι... Θέλουνε Trundle. Δεν με χαλάει full το Trundle, αλλά ακούστε με λίγο. Αν θέλανε να είμαστε insane, θέλανε να φύρει Sion. Αν θέλαμε να είμαστε ρε φίλε legit και insane, το play εδώ είναι να πάρεις να φύρει μαζί με Orianna, να τιμωρήσεις το backline και το Zahen είναι ωραίο. Και Jax blind! Αλλά είναι flex. Μπορεί να τα παίξουν ανάλογα το matchup στο top lane. Αλλά εδώ ο BB πάει κανονικά poppy. Αν δεν πάει poppy είμαστε ok. Αν δεν πάει poppy είμαστε ok. I like it. I like it. And also can still struggle like that's in spring of 2026. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, περνάμε στο πρώτο παιχνίδι ανάμεσα σε G2 και Fnatic στο Rift.
Θέλουμε να δούμε ένα καλό παιχνίδι, να έχει αρκετή δράση, να παίξουμε ξύλο. Είμαστε με όποιον θέλετε να είστε, παιδιά. Και οι δύο ομάδες έχουν Έλληνες, οπότε ας δούμε ένα καλό παιχνίδι. Η G2 είναι το φαβορί. Καλός ή κακός, το θέλουμε ή όχι. Αλλά μου αρέσει ότι αρχίζουμε και δίνουμε Jax. Δίνουμε Jax. Στο παίκτη που παίζει Jax. Incredible start because if they don't see him on the way out either, which I imagine if he had the wherewithal to avoid the vision there, he'll have the wherewithal to avoid the vision on the way out. This is going to put Skewmon very far behind. Δεν ξέρει. Βέβαια ο Ζαχέν καθαρίζει πιο αργά ρε φίλε και από δεν ξέρω κι εγώ τι. Αλλά πάλι. Κοίτα, εδώ εμένα μου αρέσει γιατί θα μου άρεσε αν το έπαιρνε τα Golems πρώτα και άφηνε τα Raptors up. Γιατί αν άφηνε τα Raptors up, ο άλλος θα καταλάβαινε ότι έχει φάει counter jungle πολύ αργά. Και θα έπαιρνε τα Raptors, θα κατέβαινε μέχρι το red, εγώ θα είχα φύγει, θα είχα φτάσει ρε φίλε στο σπίτι μου και δεν θα μπορούσε να κάνει counter jungle. Αλλά τώρα το πάρει χαμπάρι και θα δείτε ότι μόλις περπατήσει στο ward, εδώ, αυτοί θα καταλάβουν ότι είναι πίσω τους. Αλλά το play είναι ότι αυτός θέλει να βγει τώρα bot, πριν αυτοί καταλάβουν ότι είναι πίσω τους και να βγάλει το level 3 gang. Αλλά πάει για invade! Oh my god, δεν πήγε καν στο ward, είναι cooked! Πρέπει να πάρουν kill. Εδώ. Σε παραλάζω, πού το φιλάρουμε. Flashes forward, dread of return goes wide. Lebrov dodging that one. No gank success from Razork as he just gets chunked on the way out as well. Απολύεσαι. Βρω, τους φλασάρουν κιόλας να πάρουν kill. Μας παίζουν και ευθεία τώρα στα μάτια, μας κοιτάνε. Αυτό έπρεπε να είναι free kill για την ομάδα των Fnatic Free. Ο Skewmon τώρα έχει απαντήσει. Ο Skewmon έχει τελειώσει με το jungle του Razork και είναι στο τελευταίο κάμπο από την πάνω πλευρά. Οπότε στο τέλος καταλήγει με μεγαλύτερο tempo. Και τι είπαμε, επειδή τώρα γίνεται αυτό, μαντέψτε ποιος δεν μπορεί να πιέσει κι άλλο. Πρέπει να φύγει ο έμπειρος από το top lane, να πάει back αναγκαστικά, γιατί αν μείνει το top lane ξέρει πως τρώει gang. Κανονικά εδώ ξέρετε, φίλε, από το timing ότι ο Skewmon είναι ή εδώ, πρέπει να περπατήσει ο Πανούλης εδώ για να δει τι γίνεται και μετά να πάει πάνω. Αλλά έχουμε first blood στο bot lane, παρότι φάγανε το early gang, μπορούν να πάρουν το early kill και αυτή είναι η δύναμη του G2 bot lane. Ένα bot lane όπου το laning phase του δεν είναι τυχαίο ότι κόντραρε στο first stand. Είναι αυτή η δύναμη. Πάρα πολύ καλή και first blood θα πάει στον Λαμπρόφ που τώρα είναι 450 gold μπροστά σε support matchup. Ο Razork τώρα μαζεύει το camp. Θέλω να δω και λίγο mid. Θέλω να δω και λίγο πώς θα πάει ο Vlad. Πάμε να δούμε το replay όπου περιμένουν στο boost. Ξεκινάνε με slow. Λάμπρος με το root. Πάει μπαμπαμπαπ. Η μπούμπλα ήταν πιο πολύ για το Han Sama, αλλά μετά επέτρεψε στο Λάμπρο να περπατήσει μπροστά κιόλας και να κάνει damage. He's towards the bottom side, but I don't think he could do much. I think he's fine. I think if anything, Upset and Laspa just really wanted to get that wave to crash in. I think it's going to freeze on them now. So Hansama, he's going to go for reset now. Yeah, so I don't even think he cleared out that full wave. We'll see what happens to it later on. Είναι το ρίσκο με το να δώσεις As Seraphine σε αυτούς τους παίκτες. Και τον πιάνει stun, μπορεί να του δώσει καμιά φάπα ακόμα με τον grasp. Αυτό, δηλαδή εδώ παίζεις Jax, δεν ξέρω κατά πόσο μου άρεσε ότι... Κοίτα, λογικά ήθελε να βγάλει ένα gank στο bot lane, να δώσει ένα kill στο bot και μετά να εγκαταλείψει τον bot και να παίξει topside το Razork. Το ακούω αυτό. Το ακούω. Γιατί στο τέλος βγάζεις το πλεονέκτημα γρήγορα, επενδύεις μετά το υπόλοιπο παιχνίδι μέχρι το level 6 σου στο top lane για να βγει καλά ο Jax και είσαι ok παντού. Αλλά με το πώς πήγε η επένδυση στο bot δεν δούλεψε και βλέπουμε ότι το πληρώνουν το Fnatic. Πρέπει να περιμένουν το wave αναγκαστικά κάτω από τον πύργο να φτάσει σιγά σιγά πάνω τους. Ο Razork τώρα είναι πίσω, είναι σίγουρα πίσω. Είναι πιο αργός και είναι και μπορεί να γίνει θύμα του invade. Ο Σετάρ είναι play στο mid γιατί πήρε 6 ο Caps, οπότε τώρα αν ο Vlad κάνει ένα step up με τον Skewmon να έχει τον πρώτο λόγο στο river μπορούν να τιμωρήσουν και είναι δύσκολο γιατί στο Orianna Azir matchup όταν ο ένας κάνει flash πρέπει να κάνει και ο άλλος. Δηλαδή η Orianna φλασάρει τον τοίχο του Azir και μετά κάνει shockwave τον Azir και του παίρνει το flash πίσω. Έτσι πάει το matchup. Αλλά αν δεν έχει το θέμα ο Azir να μην κάνει flash, να φάει το shockwave επειδή έχει κόσμο κοντά, παίζεται. Ωραίο sidestep.
you just get to go back in towards your Krugs afterwards. As Skirmishes should be able to then set himself up for the level 6 take on the Scuttle Crab, which is slightly delayed because the Scuttle Crab take was delayed thanks to the vertical jump. Καλό trade. Όχι, τον έπιασε στην ακρούλα. Τον έπιασε με το τέλος του ρου το Λαμπρόφ εδώ. Μεγάλε Λαμπρόφ. Ήταν καλό trade μέχρι να μην είναι. Μου αρέσει ότι ο Λαμπρόφ μπορεί να παίξει τα πάντα, φίλε, γιατί είναι ένας παίκτης όπου παίζει καλά τα Engage, παίζει καλά τα Enchanters, έχει αυτό το διαφορετικό playstyle που είναι απαραίτητο για να πας international στο τουρνουά. Γιατί έχουμε δει σε internationals πάρα πολλές φορές το meta να αλλάζει μέσα στο τουρνουά. Από εκεί που παίζουμε melee να παίζουμε range στο τέλος του τουρνουά. Άρα πρέπει να είσαι έτοιμος να μπορέσεις να πλογίσεις τα πάντα. Εδώ ανεβαίνει πάνω Azir, το mid είναι even, το top είναι even. Κοίτα, όλα είναι even εκτός του bot. Yeah, you're 100% Teemo shroom slowed. If you're hit by, Ο Razork πρέπει να βγάλει gank, γιατί το tempo του παιχνιδιού είναι ξεκάθαρα εναντίον του με το πώς έχει χτιστεί. Και πρέπει να παίξει topside για αρχή, αν θέλει objective να πάρει τα voids. Καταλαβαίνω ότι μερικές ομάδες πάρουν τα voids. Έρχεται Arrow στο mid lane, δεν ξέρω αν πετύχει. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι αν πάει voids και ο Skirmishes απλά κολλάρει ότι θέλει να παίξει dive στο bot, μπορεί να παίξει dive στο bot, ult. Για ulti. Οκ, μπισκότα βλέπω, ποτάκια βλέπω. Κάποιο heal θα υπάρχει εδώ από τον Πανούλη. Αλλά ο Broken Blade τρώει κάτι towers, ότι τον αφήνουν λίγο low. Ενώ ο Razor κάνει τον γύρο του κόσμου σε δεν ξέρω πόσες μέρες, αλλά σίγουρα θα πάρει λίγο παραπάνω. Ξέρουν ότι είναι bot, έχει περάσει από ward, ο ίδιος δεν ξέρει ότι έχει περάσει από ward, αλλά πάει να βγάλει το play στο bot lane, θέλει να κάνουν dive, επειδή δεν υπάρχει arrow και δεν υπάρχει το τραγούδι της Seraphine, αλλά δεν ξέρουν ότι η Seraphine παίρνει 6. Γιατί μόλις το δουν εδώ ότι θα πάρει 6, περιμένετε, το play μπορεί να σπάσει. Εδώ. Ωραίο root. Τραγούδι, θα του πάρει το cleanse. Και το dive πεθαίνει. Skirmishes looked for the reset during all this so that then he could match the purchasing power of Razork, left his 2 top camps up with the thought being, hey, I'll do top camps into void grubs, but when that έχει πολύ καλύτερο XP. Παιδιά, δείτε διαφορές στο XP στο bot lane. Okay, μιλάμε τώρα για ένα level στο Λαμπρόφ και πάνω από μισό level στον Hans. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Ο Λαμπρόφ έχει βελτιωθεί πολύ. Ο Λαμπρόφ αυτή τη στιγμή είναι ο καλύτερος. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που το έχει κάνει αυτό. Μακάρι να συνεχίσει έτσι όλη τη χρονιά. Να τον έχουμε σε κάθε τουρνουά να τον χαιρόμαστε. I mean, he's in a perfectly fine spot. He's got the lead when it comes towards the early game, so can kind of chill out a little bit. Το top έχει το δικό του ξύλο. Ανταλλάζουν aggressive και οι δύο. Παίζει το comfort ο Πανόλης, έχει call. Οπότε μπορεί να κάνει λίγη υπομονή μέχρι να βγάλει το πρώτο item. Αλλά ο Skirmishes θα πάρει και αυτό το camp. Και ποιο είναι το κακό, ότι αν πάρει και αυτό, είναι σε καλό timer για να παίξει και τον Δράκο. Και μέχρι τώρα το game μπορεί να φαίνεται αρκετά κοντά για τις δύο ομάδες. Αλλά η G2 είναι αυτή που κυνηγάει τα πλαίσια. Εδώ, ακόμα και invade στο red πάρει να κάνουν, επειδή ο Vlad δεν έχει flash. Φαϊτάρει ο Razork, θα κάνει το passive νωρίς. Φαν, ο Πανούλης είναι low. Το mind game πρέπει να κάνει respect. Πρέπει να κάνει respect, το Broken Blade παίζει καλά τον Cassante του. Παίρνουν πάλι στο mid, ωραίο το drift, περιμένει όμως και τώρα το Shockwave, το φλασάρι μετά ο Caps. Ο Vlad το πάλεψε, αλλά ο Zahen δεν ήταν κοντά για να παίξει το play. Πιέζουν πολύ καλά έτσι του παιδιά, βγάζουν το Razork από τη ζούγκλα, του λένε όπ, το red σου, και μετά αυτός κάνει full grid για να πάρει το red buff. Και ενώ παίζει το red, ο αντίπαλος jungler πάει mid για gank. Ο Caps πιάνει το play, ο Razork θα πάρει ένα plate, respect. Ήθελε λίγο πιο γρήγορη στο bot. Έχουμε το arrow πάνω στο Vlospa. Αλλά φέρνει το key, Και πετάνε τα abilities. Δεν υπήρχε ulti Seraphine. Τώρα ήρθε το ulti Seraphine.
Skumond's win becomes lightning is the death of Vladdy. And now winning mid, winning bot by substantial margin thanks to these early control from Hansam and Labrov. Like the goal is just starting to escalate now for G2. Yeah, now up 1.8k. A lot of that just on this bottom side. Να θυμηθούμε, παιδιά, ότι στο leg παίζουμε στο patch, οπότε τα support μπορούν να φαρμάρουν. Οπότε αν θέλει ο Λαμπρόφ να κλέψει και κανένα CS, δεν έχω πρόβλημα. Θα πάρουμε gold, να βγάλουμε items. And then they still have to try and play into an Ash Seraphine with a frozen wave, which is the worst position to be in. Razork is just desperately trying to get whatever farm he can, so he can't even help out his lanes. Yeah, I think Vladdy also just got a -1 right there, so he's also struggling in the mid lane. Labrov is now linked up with Xin Zhao. This is every Xin Zhao jungle's dream. Αυτό είναι το θέμα όταν δίνεις πάντα στον Caps στον Azir, ότι ο Caps θα το παίξει το Azir πολύ πολύ επιθετικά. Κι άλλος δράκος, οπότε ξεκινάει το objective stacking για την G2 από πολύ νωρίς στο παιχνίδι. Πηγαίνουν από το ένα objective στο άλλο πάρα πολύ γρήγορα. Και έχουν δύο δράκους μόλις το 12ο λεπτό, οπότε το Soul μπορεί να είναι πανεύκολα πριν το 25. Ακόμα και με λίγο delay. You cannot contest us at this moment, and I think that's why it's so difficult to play against G2, because they really understand how to orchestrate Mountain για Κασάντε. Κοίτα, ο Πανούλης ακόμα δεν τα κερδίζει αυτά λόγω αντικειμένων. Έχει πάει Cal, έχει Steel Caps, ο αντίπαλός του έχει πάρει τα κλασικά αντικείμενα, ο Broken Blade το παίζει, δηλαδή όποτε έχει ulti ο Broken Blade τον φορσάρει συνέχεια. Οπότε θέλει λίγο υπομονή ο Jax να πάρει τα αντικείμενα, να βγάλει το Trinity για αρχή. Γιατί κάνουν contest, μα δεν μπορούν να κάνουν contest. Το Orianna δεν είχε flash, οπότε αν περπατούσε είναι dead. Το bot lane τρώει μόνιμη πίεση, είναι υπερβολικά πίσω. Είναι πολύ δύσκολο ο Razork να μπορέσει να... Τώρα εδώ είναι ότι ο Lospa έχει φύγει και λένε έχουμε πουσάρει για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Αλλά βλέπω τον Azir να πηγαίνει top lane. Ευτυχώς σταμάτησε. Ευτυχώς σταμάτησε, γιατί μάλλον δεν νιώθουν ότι μπορούν να πιέσουν το web και να κάνουν κάποιο play εκεί. Κάτσε κάτω. Όμως πρέπει να κάνουν contest όταν ο Corki βγάλει Trinity και η Nami βγάλει Mandate. Εκεί πρέπει να κάνουν κάποιο contest, εκεί πρέπει να ψάξουν το επόμενο play. 2.3k feels great, but you're right, not insurmountable. So let's talk about from the Fnatic side then. What do they need to do to get themselves back into this? Κάνουν all chat, μερικοί κάνουνε. Ο φίλος μου ο Άπα κάνει πολύ. I think you just try and play for the Triforces. You've got one already in the hand. You've got one that's about to come through for upsets. Μεγάλο κύμα, τολμηρό, θέλουν να κάνουν dive το Labrov. Αλλά έρχεται φίλος του και όχι αυτός που περιμένεις. Arrow. Το Arrow θα πετύχει. Και μετά ο Labrov μπορεί να κάνει chain με το ultimate της Seraphine. Αυτό φάνηκε πάρα πολύ περίεργο, αλλά αυτό είναι kill. Και μετά ο Broken Blade στο deep web flank πάνω στον Upset. Όπου τώρα ο Upset θέλει να κρατήσει το flash του, το χρησιμοποιεί για να φύγει λίγο μακριά. Έχει το Vladdy. Εδώ ο Vladdy πρέπει να βοηθήσει και να πάρουν κάποιο kill. Μπορούν πάνω στον Broken Blade, έχουν κάνει το flash, σκοτώνουν. Σε ένα πολύ βαθύ 4 άτομα play για να βγει στο bot, σκοτώνουνε. Αλλά οι G2 που στάρουν top, οι G2 που στάρουν mid και ο Vladdy τουλάχιστον παίρνει λίγο gold στο bot lane για να βγει μπροστά. Οι Έλλην κρατάνε το gold lead σε κάθε lane. Βγάλτε το φωτογραφία, κρατήστε το, είναι αυτό που θέλουμε. Ωραίο arrow από το Hansama, έχει γίνει sniper ο άτιμος. The downside, though, was that the CC lasts so long that the Nami actually doesn't end up walking towards them, which may have finished them off, so Broken Blade doesn't have to go as deep as that. Tries to turn on towards Upset, but misjudges where Upset's going to go. Ναι, εδώ το W του Broken Blade δεν πήγε ακριβώς όπως ήθελε και μετά δεν το είχε για να ξεφύγει, του φλασάρουν κιόλας. Είμαστε με Vladdy Labrov, με Πανούλη. Είμαστε με όλους. Έτσι το κραυγάζουμε για κάθε kill που παίρνουν και όποιος κερδίσει, κέρδισε. But still, the fact that G2 on the other side of the Rift were able to get gold into their pockets just shows how good of a team they are. Now Broken Blade back onto the Rift, gets more plates in the bot lane.
1800 το lead στο παιχνίδι. Ακόμα η μεγάλη διαφορά είναι στο bot όμως. Δεν υπάρχει σε άλλο lane μεγάλη διαφορά που να επηρεάσει αυτό το game, είναι στο bot. Ο Πανούλης είναι πάλι low. Ο Vlad χάρη το flash, shockwave, δεν θα το πατήσει. Μήπως πάρει κάτι πίσω. Ο Λαμπρόβ δεν έχει flash, μπρε μέσα ο Ζαχέν, το κύμα έρχεται. Έχουν πιάσει τον Έλλην support, αλλά το τραγούδι του μπορεί να δώσει λίγο παραπάνω πίεση για να φάνε και το Razork και να ανταλλάξουν 2 kills, όπου συμφέρει την ομάδα που είναι πίσω. Παιδιά, ο Broken Blade είναι πια ο weak side king. Δεν έχω τίποτα να πω. Έχει μετατραπεί στον weak side king. Oh shit. Outplay him. For all Greece. Δεν έχουμε shockwave, δεν έχουμε shockwave. Και δεν έχει flash. Ο Vlad πήρε το flash του Caps, ενώ δεν βλέπαμε στην κάμερα. Οχ. Παιδιά, νομίζω ότι η Nami πέθανε. Νομίζω ότι η Nami είναι dead. Opinions. Και ο Vlad ματσάρισε αυτό το game. Δεν μπορώ να έχω παράπονο τώρα και από το Vlad, γιατί έχει κάνει τα roams, το έχει παίξει στο lane του. Είναι δύσκολο, ειδικά μόλις έχασε το flash από το πρώτο gank που έφαγε και μετά πέθανε και στο δεύτερο. Ο Oracles δεν φαίνεται. Ο Πανούλης έβγαλε Trinity. Πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε λίγο το top. Αν μπορεί να κερδίσει αυτά τα 1v1. Μέχρι τώρα ο Cassante κερδίζει τα 1v1. Ο Σκιούμον το έχει πάρει φωτιά, αφού είναι παιχταράς. Αφού είναι παιχταράς, τι να πω. Δείτε εδώ, παιδιά, τους τρέχουνε παντού. Πήρανε top tower, σε mid tower, σε soul point, σε transition για Herald, σε tower στο bot. Είναι παντού. Τουλάχιστον τώρα ξεκινάνε το objective οι Fnatic. Έχουν teleport. Και όχι, μόνο ένα στο planer έχει teleport. Δεν έχει ο Broken Blade, αλλά ο Broken Blade πιέζει και ο Πανούλης δεν μπορεί να φύγει από το lane. Πρέπει να κάτσει. Φάτονα. Φάτονα. Λοιπόν, chat! Έλλην Synergy! Δώσαμε το Herald, θα πάρουμε ένα Broken Blade. Flash. Θα ξεφύγει. That sucks, δεν έχουμε mana. Ξέφυγε εκτός τώρα αν τον κρατήσουν εδώ. Δείτε εδώ, θέλουν τόσο πολύ να κάνουν dive, όπου έχουν φέρει 3 άτομα και κατεβαίνει και η Nami κάτω. Μήπως και βγει το dive. Αλλά τουλάχιστον να πάρουν το tower, γιατί έχει έρθει ο Σκιούμον, οπότε kill δεν θα έχει συζήτηση. Το έχουν φύγει ήδη από εκεί. Πάει να πιάσει το top lane ο Πανούλης, γιατί πρέπει. Γιατί αν χάσουν και το top θα έχουν μεγάλο θέμα. Ο EG2 είναι next level, παιδιά. EG2, το θέλετε ή όχι, είναι next level. Αυτή η ομάδα, βλέπετε πώς τρέχει το map, το μάκρο της είναι καταπληκτικό. Είναι τρομερή το πόσο έχουν ανέβει οι G2, είναι δύσκολο να τους κοντράρουν. Είναι καλύτερη από Gen Z, είναι η Gen Z2. Μα δεν είναι καν ότι τώρα παίζουν fight και τους στομπάρουν στα fight. Είναι ότι τους στομπάρουν στο map. Έχουν πάρει ένα Void, κανένα οι Fnatic, τα Voids έφυγαν. Έχουν πάρει 3 δράκους, το Herald, έχουν πάρει 3 Towers. Ο Skimond είναι 1000 gold περίπου μπροστά, έχει τα 2 items, αυτό είναι που τον ενδιαφέρει.
Και εδώ είναι που οι G2 θέλουν να φαϊτάρουν κιόλα σιγά σιγά, γιατί έχουν χτυπήσει πολύ καλά spikes για να τα αφήσουν να περάσουν έτσι. Ευτυχώς ο Vlad έχει Shadow Flame, ευτυχώς ο Vlad μπορεί να βγάλει damage μέσα στο fight αν βρουν το Shockwave, μήπως και σκοτώσουν κάτι, γιατί δεν είναι και τα μεγαλύτερα tanks το Azir As Seraphine τώρα, αλλά σίγουρα έχουν και τα mobilities που χρειάζεται. Έχουν το flash, ο άλλος έχει το Rocket Bed σε λίγο. Το έχει τώρα. Γιάς, γιατί είναι 1300 μπροστά, γιατί στόμπαραν το lane και έχουν πάρει όλα τα plates. Κάνα flash W μην κάνει εδώ ο Razor και τους τεντώσει. So they're just committing to mid going, okay, get him. And then Caps is like, great, I pushed top. Now I group mid. Βάρα τον! Το Broken Blade στον πάρει όντως τόσο κάθε ένα V1. Δεν ήταν έτσι το μάτσα. Πρέπει να είναι τα items. Πρέπει ο Jax να θέλει 2 items για να ξεκινήσει να παίζει και αυτό στο μάτσα. Γιατί τώρα όποτε έχει ulti απλά κερδίζει. Pullback. Ulti από τη Seraphine. Πιάνει 2 άτομα και έχει φέρει και το Vlad πίσω. Ο Vlad κάνει Shockwave. Πετυχαίνει 3. Αλλά το damage δεν είναι εκεί για να πάρει κάτι. Ο Corki και η Nami δεν μπόρεσαν να δώσουν τα φώτα τους μέσα στο fight. Και ο Ζαχέν πέθανε πάρα πολύ νωρίς. Αν ο Ζαχέν είχε passive, μπορεί όντως να ζούσε που θέλει πολύ όμως ώρα για να στακάρει. Στακάρει με autotax και με spell σε αντιπάλους. Teleport από τον έναν, teleport και από τον άλλον. Σε λίγο θα το παίξουνε. Θα έρθει και ο Κασάντε εδώ. Ο Κασάντε έρχεται ήδη. Νομίζω ότι δεν παίζεται αυτό, αλλά πάλι το προσπαθούν. Ο Vlad τρώει knock-up από τον Baron. Μεγάλο σαμποτάζ, μπαίνει μέσα ο Πανούλης, λέει «Οχ!» Δεν πάρω που. Πρέπει να κάνει jump μακριά, ο Σκιούμον το ακολουθεί, δεν ξέρω αν μπορεί να τον πιάσει, αλλά ο Vlad είναι αυτός που έχει θέμα τώρα. Αφήνει το slow, φλασάρει μακριά και όλοι τρέχουν για τη ζωή τους. Όλοι. Είναι πολύ καλή. And a slow burn of a game, but a clinical one from G2. They have not slipped up. They have not given room to Fnatic to breathe. Θα πάρουν Soul στο 23. Θα έχουμε Elder πριν το 30. Εδώ ποιοι είναι Έλληνες από εδώ. Έλληνες είναι η Seraphine, ο Jax και η Orianna. Τους κατεβάσαμε όλους σήμερα. Ρε, G2 μακάρι να συνεχίσουν έτσι, μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Βλέπω ποιοτικό game, βλέπω ποιοτικό παιχνίδι από αυτούς. Ο Γόρνας είναι Λεκ, είναι στην Ναβί. And again, upset just wasn't there. Like if you get Corki, Phosphorus Bomb, Corki Rockets as well, maybe that is a different play. But that's the thing that we said, like, you feel disjointed as Fnatic. Razork going in, the rest of the team aren't there to follow. It's what we were talking about with the Vi. It feels like this team hasn't really all got onto the same page yet. And G2, I mean, they've read the entire book. They're sieging 3 waves right now. I mean, Caps is solo top lane. Πάλι μπαίνει μέσα ο Razork. Αλλά δεν μπορεί να αντέξει, παιδιά. Ο Λαμπρόφ πετυχαίνει ουλτάρες αυτό το game. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Φλασάρουν πίσω του. Το Root δεν πετυχαίνει, αλλά μετά ξεκινάνε πάλι τον Πανούλη μέσα στο Tower. Το μαζεύουν πίσω με την ulti του Κασάντη και θα πάρουν double kill πάνω στα χέρια του Han Sama. Βρει μέσα και ο Caps. Θα φέρει τον Vlad δώρο στην ομάδα του και να πάρουν ένα τρίτο. Και το game με συνοπτικές διαδικασίες θα φτάσει στο τέλος του σιγά σιγά. Δεν θα χρειαστεί ούτε ο Elder ούτε τίποτα. Αν και να μου πεις ρε φίλε, τι άλλο να χρειαστεί. Έχουν πάρει όλα τα objectives. Δεν έχουν αφήσει τίποτα στο πάτωμα οι G2. Και με όλα αυτά τα όπλα μπαίνουν πάλι πάνω στον Upset. Θα καθαρίσουν και αυτόν μέσα στο ίδιο το base. Shit. Λουλου, θα παίξουμε για τον Upset τώρα. Θα πάρουμε Sion. Θα πάρουμε Sion στο top. Παιδιά, αν κερδίσει το Φέρτο τη Eurovision, θα κάνουμε giveaway ένα PC στο stream. Λοιπόν, βλέπουν Yunara Lulu και γι' αυτό παίρνουν Caitlyn.
Και μπορούν να πάρουν Caitlyn Nico και να τους πρεσάρουν full, να μην πάρουν ανάσα. Μπορεί και να μην πάρουν support και να πάρουν κάποιον jungle prio. Γιατί αν οι άλλοι πάνε για hyper carry, μπορείς να πας πάντα βάει. Αν θες. Και τώρα σκέφτεσαι ή Yunar θα πάνε ή ξέρεις ο Upset μπορεί να βγάλει καμιά Jinx και το Bard μου αρέσει. Και το Bard είναι ωραίο versus hyper carries, γιατί συνήθως το hyper carries είναι mobile. Γιατί είτε πάρει Yunara είτε πάρει Jinx, το Bard μπορεί να έχει πολύ πίεση πάνω του. Ή αν είναι η Jinx λόγω του immobility, επειδή δεν έχει ούτε dash. Αν πάρει Yunara θα χάσει το lane. Δεν ξέρω, χάνεις τόσο το lane και πας Yunara Lulu όμως. Και πας Yunara Lulu. Εδώ παίρνεις ένα safe jungle, πας Sion. Ώστε να μην πάρουν και αυτοί jungle. Πας Pantheon, καλό. Καλό. So I think it's really cool that we're getting these pairings, and they got the Pantheon with it. So I think already Fnatic's game plan is coming online, upset on a prime. Θέλω να δω ένα Skewmond έχει ετοιμάσει τίποτα περίεργο. Όχι, καμιά επικίνδυνη μαγειρική με τον Skewmond. Αλλά σπάνια το κάνει αυτό, συνήθως βγάζει κάτι πολύ κλασικό. Κάτσε να δω τι παίζει τελευταία. Ο Skewmond στο solo queue παίζει Vi, που είναι open. Παίζει Lee Sin, που ο Lee Sin πραγματικά κάνει takeover το LCK σιγά σιγά. Αλλά παίζει και λίγο Skarner. Οπότε έχει δώσει games σε όλα αυτά τα picks. Αλλά μπορεί να παίξει τα πάντα. Ξέρουμε ότι μπορεί να παίξει τα πάντα. Αν πάει Game 3 θα δούμε ανίβει, αλλά bro, αν πάει Game 3 μπορεί. Μπανάνω τη Μέγαλη, μπανάνω τη Βάη. Πάρα πολύ εύκολα. Το θέμα είναι αν φοβούνται. Κοίτα, εδώ παίζει ο Vladi LeBlanc. Έχουμε δει τον Vladi να παίζει LeBlanc. Έχουμε δει τον Vladi να παίζει. Το Aurora τον έχουμε δει, που το Aurora είναι το πιο κλασικό. Μακάρι να πάρει ένα από τα picks του ρε φίλε, να πάρει όντως Silas. Να πάει να παίξει Silas ευθεία. Να κλέβει το ult της Άρη, να πηδάει πάνω στην Caitlyn, να τους παίρνει στο κυνήγι. Να τον δούμε τουλάχιστον να παίζει κάτι μιλή. Αλλά με το LeBlanc θα πάρεις LeBlanc Pantheon, θα πρεσάρεις full το early παντού, θα τους κυνηγήσεις, μήπως καταφέρεις να βγάλεις κάτι. Δηλαδή εδώ αυτοί, τι γίνεται, θα δείξουν jungle. Έχουν picks για το 5, μετά μπορούν να πάρουν και ένα Aran θέλουν, μπορεί να πάρουν ό,τι μπορεί να πάρει, ό,τι θέλει. Μπορεί να πάρει Sion, μπορεί να πάρει Kled. Λες, θα βγάλεις Skarner, είπαμε ότι το παίζει λίγο στο solo queue. Οπότε εδώ, περιμένεις κάτι σαν Aurora Sion και περιμένεις Kled στο 5. Ο Aurora Sion είναι καλός mid laner στο laning phase να πρεσάρεις, μαζί με safe το planer για blind, και ο Nar θα μπορούσε να έρθει σαν blind, αλλά ο Sion είναι safe, μου αρέσει. Τώρα, αν ο Vladi έπαιζε LeBlanc, θα ήθελα LeBlanc, αλλά το Aurora είναι η πιο safe επιλογή. Ξαναλέμε, βάζεις slows, έχεις καλό team fighting και εδώ Kled στο 5 και τρέχεις με το Kled μαζί με το Skarner, κάνεις και το ουλτάκι σου, παίζεις και το laning phase, κάτι τέτοιο. Αλλά ο Broken Blade είναι περίεργος, ο Broken Blade είναι μάγειρας. Και αυτό είναι ok, εννοείται. Και αυτό μπορεί να φτάσει στο backline και αυτό μπορεί να κάνει καλό laning phase, οπότε βγαίνει με το Ambessa. Δεν τον έχουμε δει να παίζει πολύ Ambessa, αλλά είναι μια καλή ευκαιρία να τον δούμε να παίζει Ambessa. Ρε τι φθηνό prediction είναι αυτό! Περίμενα παραπάνω από εσάς. Αλλά όλο ok, Skewmond με τα 100 games στο LEC. Μπράβο στο Levendi. Είναι ένα χρόνο και κάτι στο LEC. Και έχει κάνει πραγματικά φοβερά πράγματα μέχρι τώρα. Του αξίζει ό,τι έχει γίνει.
Laning phase πρέπει να προσπαθήσει η Fnatic να μείνει ok σε αυτό το lane. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά με το να πρεσάρουν στην αρχή είναι κάτι όπου θα δώσει ασπίδα. Η Lulu θα μπει μπροστά η Γιουνάρα με το level 2 ή με το στακαρισμένο και θα βαρέσει. Παίκτης με τα πιο πολλά leg games τώρα ποιος είναι? Ο Caps παίζει ασταμάτητα σε όλα τα τουρνουά, σε κάθε τελικό από το 17. Δεν γίνεται να μην είναι ο Caps. Ο Caps πάντα φτάνει μέχρι τελικό, οπότε έχει άπειρα games. Πάμε Βλάντι, πάμε Βλάντι. Να τον δούμε φίλε να πιέζει με την Aurora. Μήπως, αλλά... Όπα. Αλλά ο Caps ξέρουμε αργότερα τι μπορεί να κάνει αυτό το pick. Έχει δείξει το άρι του σε άπειρα τουρνουά. Το είδαμε και στο first stand. Αλλά δεν είδαμε τον Skewmont να παίζει Skarner ή τον είδαμε? Παιδιά, στο game όπου έχει παίξει φέτος ο Skewmont Skarner, κάτι μου λέει στον τελικό με την KC έπαιζε Skarner στο game 5. Γιατί μου ήρθε τώρα ρε φίλε, σαν ανάμνηση αυτό πίσω. Οκ, αυτό πρέπει να ήταν. Γιατί μου ήρθε μια εικόνα να τανκάρει το Skarner μπροστά σε όλους. Έχει φάει πολύ πίεση από την αρχή του game. Είναι ήδη στην αγκαλίτσα του tower. Αλλά ο Skewmont ανεβαίνει στο River, ο Razork το βλέπει αυτό, λέει πρέπει να φύγω από εδώ, καλύτερα να πάω top lane, όπου το mid μου πιέζει, το top μου πιέζει. Τα πράγματα φαίνονται λίγο πιο όμορφα εκεί, αλλά μένει, θα πάει να το κλέψει. Πώς, με τι θα το κλέψει όμως? Γιατί μένει? Χάνει πάρα πολύ χρόνο εδώ, βέβαια στον bot βγάζουν καλά οι Fnatic. Λαμπρόφ James χάνει HP, αλλά δεν έχει σημασία γιατί παίρνει πολύ παραπάνω η Caitlyn από τους άλλους και εφόσον η Caitlyn είναι full, η Caitlyn μπορεί να μείνει στο lane. Τώρα το θέμα ποιο είναι, ότι μπορεί να μην φαίνεται huge αυτό, αλλά ο Razork για να μείνει σε σωστό tempo έκανε smite το Scuttle και αυτό σημαίνει πως ο Skewmont έχει πλεονέκτημα smite για να κάνει πιο γρήγορα το clear του ή counter jungle. Παιδάκι, μη με σταματήσεις. Θα το πληρώσεις αυτό. Broken Blade, είσαι 10 CS πίσω, Παιδιά, η Ευρώπη είναι cooked. Το player της G2 δεν μπορεί να παίξει αμπέσα. Μπράβο ρε πανούλα ρε. As they went was that the Phalite ended up being hit, I believe, by Scar's Bloom, so they knew that Vision was there. Ποιοι μας έχουν δείξει καλή αμπέσα? Νομίζω μόνο ο Κάνα. Ο Νάκ δεν έχει παίξει αμπέσα. Νομίζω μόνο ο Κάνα έχει δείξει αμπέσα full. Και ο Πανούλης σε κάποια games, αλλά όχι αρκετά. Οπότε και αυτή η διαφορά κυμαίνεται προς τα 10 CS μόλις καθαρίσουν το wave. Όπου ο Vlad το μυρίζει αυτό, μπορεί να φύγει από το charm. Παρ' όλα αυτά... Τι ήταν αυτό ρε? Ελπίζω να ήταν από το Lek να ακούστηκε αυτό, δεν ξέρω. Δηλαδή όταν λέω για Ambest δεν λέω για solo queue, είναι πιο πολύ για το competitive. Γιατί solo queue εντάξει μπορούν να παίξουν όλοι τα πάντα. Όπως και ο Broken Blade, έχει 18 games Ambessa, έχει κερδίσει τα 3. Αλλά βλέπετε ότι ζορίζεται πάρα πολύ στο laning phase. Κάτι που η Ambessa δεν λέω ότι κερδίζει απαραίτητα από νωρίς, αλλά 15 CS είναι μπόλικα. Ωραία, αυτό είναι καλό για τη Fnatic, είναι πολύ καλό γιατί λειτουργούν με το να μειώσουν τη διαφορά από τα άλλα lanes. Broken Blade, το λέω ωραίο buffer. Βλέπετε, μπαφάρει προς τα πλάγια για να μην φύγει με τον όκα και πάει πίσω από το Sion, αλλά να μπορέσει να το τζάρει το ulti.
Flash. Πολύ τολμηρό αυτό το flash από το Razork, γιατί ο Han Sama μπορεί να φύγει μακριά με το portal και οι υπόλοιποι να κάνουν το ίδιο, αλλά επιτέλους οι Fnatic δείχνουν να έχουν ψυχή. Και με αυτή τη ψυχή θα πάρουν 2 summoners από το AD carry της G2, χωρίς να χάσει Sam στο bot lane της Fnatic. Οι άνθρωποι που είχαν το πιο δύσκολο έργο στο game, μόλις τώρα τους έγινε λίγο πιο εύκολο. Ποια ομάδα υποστηρίζω γενικά στο LEC? Δεν υποστήριζα καμία, αλλά εφόσον οι G2 έχουν Έλληνα και τα πάνε εξαιρετικά, G2 all the way. Μακάρι και οι Fnatic να καταφέρουν να πάνε internationals. Αλλά η G2 είναι η εύκολη επιλογή, γιατί στο τέλος της ημέρας είναι οι καλύτεροι εκπρόσωποι της Ευρώπης. Οπότε θέλεις να είναι αυτοί που θα την εκπροσωπήσουν. Και ο Vlad Έλληνας δεν είναι. Ναι, αλλά οι Fnatic δεν θα πάνε internationals. Γι' αυτό λέω, αν καταφέρουν και πάνε, θα είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα. Ω παιδιά, ο Πανούλης τον έχει κάνει πλάκα στο top lane. Τον έχει κάνει, είναι τόσο μπροστά που απλά πήγε και πήρε καλ, όντως πήρε καλ, σε αμπέσα lane, γιατί λέει ότι δεν μπορεί να με κάνει τίποτα. Δεν μπορώ κι εγώ να του κάνω πολλά, θα τον πιέσω, αλλά δεν ξέρω να τον σκοτώσω, αλλά μπορώ να πάρω extra gold από εκεί. Θέλει ulti, έρχονται. Το portal είναι ok από τον Άμπλο, αλλά δεν μπορεί να φύγει μακριά ο Han Sama και επιτέλους θα πάρει το first blood με το red buff. Αυτός ο άνθρωπος ακόμα όταν παίζει σωστά κάνει λάθη. Δυστυχώς με το red buff παίρνει το kill. Θέλαν να δώσουν το first blood πάνω στον upset, γιατί θα έπαιρνε το gold, θα βγαίνει μπροστά, μπορούσε να κλείσει item. Και με το Kali η διαφορά θα μεγάλωνε αρκετά για αυτόν, γιατί βλέπετε ότι τώρα είναι even, θα ήταν 300-250 gold μπροστά. Μαζί με το Kali να στακάρει ακόμα καλύτερα. Αλλά εντάξει, δεν θα παραπονεθεί κανείς για ένα free kill. Ο jungler των Shifters τώρα με Pantheon θα πάθει Tank Scion, σίγουρα. Σίγουρα, χθες πως έπαιζε ο Μπουκάντας. Άλλαξε τίτλο, ο τίτλος είναι ok. Δεν είναι ok. Σε μένα λέει 1-0. Λίγο προσοχή εδώ. Πάρ' το. Α, δεν έχουμε smite, δεν μπορούμε να το πάρουμε. Οπότε ο Skewmon μέσα το κάνει δικό του. Να δούμε τι build θα πάει ο Skewmon. Γιατί υπάρχουν δύο επιλογές. Η μία επιλογή είναι να πας με το κλασικό. Ωραίο sidestep, μπράβο Βλάντι. Ωραίος. Το έπαιξε όπως πρέπει. Αλλά ναι, μπορεί να πάει σε hardstyle ο Skewmon ή μπορεί στο τέλος της ημέρας απλά να πάει πρώτο plasm που είδαμε το πρωί. Αλλά το πρώτο plasm το έπαιξε με grasp ο Canyon. And also still Imperios holding his own in the top side. I mean, that was public execution just to get the wave shoved in, essentially. Like, Broken Blade did not get... Νιώθω ότι τον μπεϊτάρει λίγο εδώ, νιώθω ότι τον μπεϊτάρει. Εδώ ο Πανούλης θέλει να πάει back, γιατί θέλει να κλείσει κάποιο item που θα του δώσει λίγο παραπάνω wave clear. Έχει μόνο το Q του τώρα. Να δούμε αν πάει προς το Sunfire στο τέλος, για να απλά επενδύσει σε άλλα armor αντικείμενα, γιατί το armor είναι πολύ καλό stat εδώ, όταν το μόνο magic damage είναι αυτό που έχει ο Caps. Skarner πόσο magic damage κάνει? Κάνει λίγο, αλλά δεν θυμάμαι πόσο. Αλλά θυμάμαι ότι το passive του Skarner είναι physical. Οπότε το μόνο magic είναι η Yari. Μπορείς να επενδύσεις πολύ σκληρά στο armor για αρχή. Είναι ο Λαμπρόφ Ευρωπαίος κέρια. Όχι, είναι ο Λαμπρόφ. Είναι μοναδικός. Heimer Jungle είναι καλό, κάτω τον πάνω αυτόν. Κάτω τον. And now you've got Razork with his ultimate coming up once more, the ability to start player on the map. I wouldn't be surprised to see more pressure. Ωραίο matchup στο top. Καλά περνάτε. I think in the grand scheme of things, upset is still your main win condition with this lineup. Yeah. And Hansama is γυρνάει πίσω, έχει teleport και η Ambessa θα πάει back μόλις έχει eclipse. Η Ambessa στο eclipse γίνεται champion, αλλά εδώ έχουμε αφήσει... ulti. Έχει το Pantheon. Το Pantheon. Και ξέρουμε πως δεν έχει ulti αυτός, οπότε τον βαράμε μια φάπα, τον βαράμε κι άλλη φάπα.
Και το kill είναι εκεί, οπότε μπορεί μέσα ο Πανούλης με το drift να μην πετυχαίνει, αλλά του παίρνει τα cooldowns, του παίρνει τα 17 dash που έχει Αμπέσα και μετά μπαίνει στη range ο Razork, μπορεί να κάνει flash, σκοτώνουν. Και δες εδώ πως ο Razork παίρνει κάπως μπρος. Αν απλά σταματούσαμε τώρα το game, κερδίζανε. Thornmail, πρώτο item Thornmail για τον Πανουλή. Αυτή είναι η επιλογή του. Full all in στο armor και στο heal reduction. Ο Πάνη θα παίξει ποτέ ξανά. Κάτι που δεν μπορούν να απαντήσουν αυτό δυστυχώς. Θα μπορούσαν να ρωτήσουν τον ίδιο. Γιατί δεν έχει πει κάτι. Φανάτικα έχει δύο Έλληνες. Ναι, δύο Έλληνες φανάτικα, ένας Έλληνας G2. Και γι' αυτό είναι το ωραίο game. Είναι το πιο ωραίο game που θα μπορούσαμε να δούμε στο LEC. Μακάρι να το δούμε και στα playoffs, στα best of fives. Εγώ αυτό θέλω. Τα trades είναι ακόμα δύσκολα αφού έκλεισε το Eclipse η Αμπέσα. Είναι αρκετά δυνατή. Αλλά ο Πανούλερος είναι level μπροστά. Του μπαίνει επιθετικά. Ανεβαίνει ο Skarner και νομίζω πως μπεϊτάρει λίγο το Broken Blade. Και ο Πανούλης νιώθει πως κερδίζει 1v1. Και όντως κερδίζει. Αλλά πρέπει να προσέχει τον Skewmond. Shit. Φίλε μου, εγώ δεν έφερα jungler να παίξουμε ξύλο. Skewmond. Σπίτι πάλι. Φύγε από εδώ. Αν ανέβει ο jungler top, έτσι ξέρουμε όλοι. Λοιπόν, στο bot lane πάλι βγήκε μπροστά ο Hans. Αλλά βγήκε μπροστά επειδή έχει το quest. Και η διαφορά είναι ότι έχει το quest το Hansama, γι' αυτό φαίνεται πολύ μπροστά στο gold, 500 gold. Μόλις κλείσει το quest το upset και πάρει και το κάλ σε 2 waves, μιλάμε για μια διαφορά όπου θα συμφέρει την Yunara. Βέβαια η Yunara δεν φλάσσαρε την Dasher, έχει cleanse, μπορεί να φύγει μακριά με αυτό και μετά να παίξει το trade. Γιατί έρχεται η Lulu με το sensor, παιδιά, φλασσάρει μέσα ο upset, κάνουνε ulti πάλι, μπορεί να παίξουν το fight! Το bot της Fnatic είναι goated! Ο λαμπρός του συσιώνει λίγο με ένα stun, λέει Hansama, τρολάρουμε λίγο αλλά δεν πειράζει. Είναι για να έχουμε το 1-1 game. Ήρθε φίλε όμορφα εδώ πέρα ο Λόσπα, μαζί με το sensor, φλασάρει μέσα ο upset για να πάρει το knock-up από το ulti, ένα play που μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το bot. Το είχα δει πρώτη φορά από τον Diablo και τώρα το βλέπουμε συνέχεια και έτσι θα πάρουν kill και η διαφορά ακόμα και χωρίς το call, λέει η Yunara. Mountain Drake. Οι Fnatic έχουν δύο δράκους στο 14. Να! Βλέπω λάθος game, δεν υπάρχει περίπτωση. Playing off of the spikes that we were talking about with Upset and Lospa and that Ardent Sensor being completed, like this is perfect from Fnatic and G2 just don't really know what they're supposed to be doing. Ωραία παιδιά, πού θα γίνει το throw? They try and look for the play, but I think the cleanse, yeah, it just immediately comes through the shield and then the follow-up as the ultimate comes through, the flash forward for the wall. Ωραίο play. Ήταν ωραίο play με μπάλες στο παίξει ο upset εδώ. Του το δίνω. Yeah, and I think LeBron just waited for the Cosmic Binding out of the Tempered Fate, thinking, oh, the trap's going to be there. Yeah. So try and layer the CC more. But when there's a cleanse, you just have to throw it out so that you can only cleanse the one. Even if that happens, I don't know if that changes much of the play. Now we have a new play. Scumon's in the mid lane here. Excel's impact over the wall and Polymorph. Καλό. Τα Fiber και φάπες πίσω, upset, λίγο προσοχή, δεν υπάρχουν summoners. Μπαίνει μέσα όμως ο Razork, μπορεί να κάνει το stun, ο Skewmond κινδυνεύει το δικό του flash. Το κρατάει ακόμα και μετά τραβάει το Razork και το πηγαίνει στο δωμάτιο. Όμως ο Vlad θέλει να κλείσει τις πόρτες σε αυτό το δωμάτιο και πάρει 2 kills. Και ο Razork θα πέσει, πρέπει να πω θα ζήσει. Με το portal του Labrov πήγε να φύγει μακριά. Αλλά δες, η ανταλλαγή το kills εδώ συμφέρει την ομάδα των Fnatic όπου πρεσάρει και να πάρει plates και ο upset. Oh my god, Vladdy! Του λέει, είμαστε φίλοι, δεν θα σε σκοτώσω. Λαμπρόφ, είμαστε από παλιά φίλοι, δεν μπορώ να σε σκοτώσω. Οπότε ένα προειδοποιητικό στην πλάτη. Έπρεπε να πεθάνει. Του γράφει, του είπε τι κάνεις μαλάκα. Yo, θέλω εδώ το all chat. Ήταν καλό, μπαίνουν μέσα πολύ όμορφα επιθετικά, κάνουν damage. Ο Vlad έρχεται από το side, μπορεί να δώσει το damage πάνω στον Hanser, πάρουν το kill. Ο Razork πεθαίνει οριακά εδώ πιστεύω, ενώ από την άλλη στο top lane θα κρασάρουν πάνω στο Broken Blade. Και θα του πούνε ότι πια έχει Broken Knees.
Γιατί τους σπάνε τα γόνατα και θα πάρουν το kill. Παιδιά, ο Πανούλης τον έχει στείλει. Οκ, τον έχει στείλει στο top lane. Πάμε λίγο. Παίζει Sion vs Ambessa και είναι 1000 gold μπροστά. Δεν έχει ulti, δεν έχει ulti. Δεν κινδυνεύει καθόλου ο Βλάδι εδώ αν απλά το παίξει καλά, γιατί δεν υπάρχει ulti στον Σκιούμον. Ανεβαίνει ο Πάνθεον, ο Σκιούμον εδώ χωρίς backup είναι ok. Έχει στείλει 2 assist, τον την περνάει 20 CS και ένα level. Τις assist κοιτάμε. Αυτό το lane είναι Ambessa favored. Ok, μόλις η Ambessa κλείσει Eclipse, συνήθως την βλέπουμε να είναι 1000 gold μπροστά αυτή. Σίγουρα, σίγουρα ο Broken Blade δεν είναι η καλύτερη Ambessa. Αλλά κρατάμε τα θετικά. Έτσι, κοπανάμε το tower. Ωραία, κάτσε, τα waves είναι χάλια. Γιατί ο Broken Blade δεν έχει wave να πάρει. Το wave είναι frozen στο tower που είναι στο Vladi. Άρα ο Broken Blade, η διαφορά θα μείνει κοντά 30 CS πάλι. Ο Vladi πρέπει να κάνει καλό ulti εδώ. Πρέπει να κάνει ulti γιατί ο Pantheon ανεβαίνει, παιδιά. Ο Pantheon έχει ρο και του πιγκάρει ότι έρχεται. Οπότε ο Vladi πρέπει απλά να το ζάρει cooldowns και να μπορέσει να φύγει μακριά μέχρι να έρθει ο Pantheon που έρχεται. Έρχεται ο Pantheon. Τον φλασάρει, τον σώζει και μετά παίζουν στο Skewmon. Το Herald, βάρε το Herald, βάρε το Herald, βάρε το Herald. Μπράβο! Big play. Δεν νομίζω ότι ξεφεύγει εδώ με κάποιο τρόπο. Μπορεί να κάνει flash από τον τοίχο, αλλά πάρει ένα dead. Razork με το kill. Πανέμορφο play. Το στόλαρε τέλεια ο Βλάντι, okay, το έπαιξε ακριβώς όπως πρέπει. Κάτω από το tower, ενώ έρχεται χέρα, το κάιταρε, έπαιξε μέσα στο μπουσάκι. Ο Razork φτάνει μπαμ εκεί που πρέπει. Και μπορούν να πάρουν το kill. Μπράβο. Γιατί ο Skewmon δεν μπορεί να ουλτάρει. Ο Vladi πηγαίνει πολύ πέρα, δόθηκε να ουλτάρει απλά ο Skewmon. Θα στοχίσει. Και εδώ φλασάρει ο Razork μέσα από το Impale. Το Herald έχει ανοιχτό μάτι, οπότε πεθαίνει μόλις μπαίνει σε αυτό. Ωρί. Ο μόνος που είναι καλά σε gold είναι ο Caps που κρατάει ένα 35 σε CS. Ένα δυνατό έτσι CS lead. Ανεβαίνει λίγο, κατεβαίνει λίγο, καταλάβατε. Και δεν το ξέρω αν αυτό θα επηρεάσει πολύ όταν έχεις μία Γιουνάρα με 1800 gold στη Γιουνάρα. Soul point. Περιμένετε παιδιά, οι Fnatic έχουν soul point. Τι χρονιά έχουμε? Έλιο, upset, core. In out. Μπόρεσαν να πάρουν το soul point. Ο Πανούλης κάνει ulti στο top lane για να σώσει το tower, να μην πάρει άλλο play το Caps. Big Sion, big man. Τώρα θες να κυνηγήσεις, δεν θες να κυνηγήσεις. Είναι πάρα πολύ mobile, θα βγάλει και το Rocket Belt σε λίγο. Αλλά χάνεις λίγο gold. Okay? Και να πάρεις το Δράκο, χάνεις tower στο bot που βέβαια δεν παίρνει κάποιος gold από δίπλα. Και χάνεις και κάποια plate στο top lane. Είναι ένα αναγκαίο κακό. Γιατί εντάξει, G2 δεν θα είναι μια ομάδα που δεν θα κάνει cross να παίρνεις Δράκο, θα πάρει λίγο gold πίσω. Αλλά ακόμα προηγείται η Fnatic με ένα πάρα πολύ υγιές gold. Τελικά όλοι πρώτο πάνε Hex Optics στην Gate. Είναι αυτό το τρομερό item, ρε. Το άλλο item είναι το Collector ή το άλλο item είναι το Yuntal. I think it's just very difficult for G2 to really answer for how well Upset and Lostba can play here. Yeah. And again, just credit to Fnatic for the... Θέλουμε για 2-0 TSAL. Σάνξ, έλα έτσι, έλα Λεβέντη, μήπως σηκώσουμε πάλι κάτι γιατί στο LPL δεν σε βλέπω καλά. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν. Θα ξεφύγει ο Λαμπρόφ, είχε το πόρταλ έτοιμο, μπορεί να περάσει από τον τοίχο, παίζει με Locket. Παίζει με Locket, οπότε ακόμα δεν υπάρχει το cleanse από το Big Kells για κάποιο, για κανένα από τα supports.
Τώρα θέλω να δω τη Fnatic με gold lead να παίρνει έλεγχο του map. Ζητάω πολλά. Δεν νομίζω ότι ζητάω πολλά. Ο Upset βέβαια μένει πάρα πολύ low. Ο Λάμπρος φεύγει από τη μέση, κυνηγάνε το Razork. Ο Βλάντι όμως θέλει τον παλιό του φίλο να τον σκοτώσει πάλι. Τον κυνηγάει, τον βαράει και τον σκοτώνει. Αλλά τώρα ντασάρει και φεύγει όμορφα πάνω στο Broken Blade. Οι Έλληνες συνδυάζονται. Ο Broken Blade καητάρει μακριά από αυτούς. Ο Caps μπαίνει μέσα, δεν πετυχαίνει charm. Έρχεται ο Razork. Αφήνει τον Caps πάρα πολύ low και ο Broken Blade κυνηγάει το Βλάντι. Για άλλη μια φορά όμως ο Βλάντι μπορεί να παίξει kite και τώρα μπαίνει μέσα στο fight το Upset. Και με τον Upset να καταφθάνει, το fight τελικά τελειώνει. Ο Upset πρέπει να πάρει 5 kill κανονικά εδώ. Τρόμαξε για λίγο, τον είδα να πεθαίνει και μετά λέω πάει. Αλλά στο τέλος της ημέρας μπαίνουν πάλι ευθεία. Η Λούλου μπορεί να δώσει ασπίδες. Τα charms δεν θα βρουν στόχο. Upset θα φας μια φάπα, αλλά δεν πειράζει. Η φάπα πήγε. Όχι, δεν τον Upset. Ο Razork πέθανε, συγγνώμη, νόμιζα πέθανε ο Upset. Αλλά δεν πειράζει, στο τέλος τρώει η φάπα και ο Hansam. Αυτό θέλω να πω. Πέφτει κάτω και οι Fnatic κερδίζουν fight. Κοίτα, εδώ είναι ρίσκι, αλλά σήμερα ο Vladi mechanically είναι εκεί που πρέπει. Δείτε εδώ πως καητάρει. Παίζει ανάμεσα σε όλους. Πηδάει από την άλλη πλευρά. Το Charm τον ντοτζάρει. Βλέπει το fight. Μπρει πάνω τον Broken Blade. Τον καητάρει και αυτόν. Μαλάκα Λαμπρόφ, θες Game 3 και εσύ. Ο Λαμπρόφ θέλει Game 3. Πώς να μην τον αγαπάς. Είναι φοβερό game από Vladi. Φοβερό game από όλους. Δεν νομίζω ότι κάποιος έχει παίξει άσχημα. Νιώθω πως και οι 5 Fnatic έχουν κάνει καλό game. Δηλαδή σπάικαραν και οι 5 ταυτόχρονα. Hex Optics στη Γιουνάρα! Περιμένετε, παίρνουν την αστυνομία τηλέφωνο. Μάτε Παναγία. Ο άλλος παίζει versus Scanner. Αν πέσει και παίρνει Hex Optics τρίτο item. Περιμένετε, παίρνουν την αστυνομία τηλέφωνο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχει LDR. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχει LDR. Μαζέψτε τον. Παιδιά, καλό το Hex Optics. Σου δίνει παραπάνω damage. Το LDR σου δίνει 35% armor penetration. Και damage ανάλογα με το HP του αντιπάλου. What are we doing? Και μετά και QSS θα χάσουν από το build. Όχι τώρα, παιδιά, χωρίς πλάκα, το Hex Optics να έρθει ο Upset με δικηγόρο μπροστά να μου πει ότι είναι το καλό item, δεν το πιστεύω με τίποτα. Είναι λάθος. Είναι ξεκάθαρα λάθος αυτό το game. Το jungle τους είναι Skarner με armor level 13, το top τους είναι Ambessa level 14, 15 σε λίγο που σημαίνει ότι έχει πάρα πολύ base armor. Και αυτή τη στιγμή δεν έχεις τρόπο να περάσει αυτό το base armor. Και σαν Γιουνάρα συνήθως παίζεις πολύ κοντά στον αντίπαλο, οπότε δεν εκμεταλλεύεσαι το full value που σου δίνει το Hex Optics. Γιατί σε ένα AD carry που τα σάρει μπροστά θες να παίξεις με το AOE, θες να είσαι κοντά στο να βαράς πολύ κόσμο. Γι' αυτό εκμεταλλεύεσαι τη Λούλου και το τι μπορεί να σου προσφέρει. Και ελπίζω αυτό να μην είναι κάτι που θα τους κοστίσει στο επόμενο fight, γιατί είναι πολύ μπροστά ο Upset, είναι 2.200 gold μπροστά. Εδώ οι Fnatic μπορούν να πάνε απλά run down mid, γιατί και να σκυπάρουν τον Δράκο, αλλά θέλουν σίγουρα το Soul και εφόσον είναι πιο δυνατοί, γιατί να το κάνουν. Υπάρχει εναλλακτική, αλλά πάλι είναι ok. Knock-up, θα πετύχει Vladi, θα ντασάρει. Περιμένει το ulti, μπαίνει πάνω στο Λάμπρο και μετά το flash στο Hansama. Το παίζει ο Skimon το fight, τους έχει κρατήσει για πάρα πολύ ώρα εκεί που τους θέλει και μετά ο Razork σηκώνει ασπίδα για να κρατήσει και ο Upset μπαίνει στο flank. Αλλά ο Upset φαίνεται λίγο μπερδεμένος και τώρα ξεκινάει να κάνει damage. Τώρα μπορεί να μπει πάνω στο Broken Blade, να τον πάνε στον τοίχο. Το ulti του Skimon καλό, αλλά δεν υπάρχει follow-up. Ο Upset ζορίζεται πάρα πολύ, αλλά πάλι κερδίζει. Γιατί υπάρχει η βοήθεια της ομάδας. Και εφόσον η ομάδα είναι εκεί, ο Caps και ο Hansama δεν μπορούν να βαρέσουν τους υπόλοιπους, δεν μπορούν να κάνουν damage. Και έτσι η Fnatic μπορεί να πάρει fight soul και να πάρει μία βόλτα από τον Baron. Παικτικά, ο Skimon το έπαιξε πάρα πολύ σωστά, αλλά δεν μπορεί να κλικάρει κανείς μπροστά και να βαρέσει. Ο Caps έχει τόσο dash και δεν μπορεί να πάει εκεί. Οκ. Ο Vladi μπορεί να μην είναι εκεί, αλλά στο τέλος της ημέρας είναι ο Upset και αυτόν χρειάζεται να βαρέσει.
Way. Solely Fanatic, φίλε, αποκλείεται. Έχω να το δω από το τελικό του 23. Κάτσε να το πάλι το fight, γιατί θέλω να δω ο Caps τι κατάφερε να κάνει εδώ. Γιατί ο Caps που έκανε ulti. Βλέπετε εδώ, μπαίνει μέσα στο portal ο Upset, τρελαμένος! Εδώ. Και λέει η Λούλου, πού πας, έρχομαι! Και πάει η Λούλου να το σώσει. Και εδώ ο Caps κυνηγάει το Razork. Δεν μπορεί όμως τώρα ο Caps, εδώ που είναι πίσω, δεν μπορεί να προσφέρει ο Caps. Ήθελε να είναι εδώ για να σκοτώσει τον Upset, όπου ο Upset δεν έχει flash cleanse. Αλλά επειδή είναι ζωναρισμένος, οι υπόλοιποι κάνουν ένα μπουλούκι γύρω από τον Upset και τον βοηθάνε να μπορέσει να παίξει το fight για να πάρουν kills. Τώρα μιλάμε για πάρα πολύ δύναμη. Τυπή από τον Broken Blade στο top, αλλά εφόσον έχουν Baron στη Fnatic μπορούν να παίξουν το μάκρο καλύτερα. Το βλέπω, τα βλέπω με πάνω τους. Team κυνηγάω τον Gaps, του πήρα το ulti. Team κυνηγάω το Skarner, του κάνω πάρα πολύ damage. Knock up για να του κόψω το E και μετά έρχεται το Upset. Ωραία, τον κοπάνει σε κάτω. Ωραία, τον κοπάνει σε κάτω. Blue buff! Παραλίγο να είσαι, φίλε, Fnatic blue buff. Δεν πεθαίνει, μα δεν μπορούν να πεθάνουν. Δεν γίνεται. Οι άλλοι δεν έχουν damage και δείτε items. Ο Sion είναι μπουρί. Ο Pantheon παίζει με Death Stance. Οι άλλοι έχουν Lulu. Ακόμα και τον Upset να πιάσει έχει Cleanse και QSS. Οπότε ο θάνατος φέρεται σαν ένας μακρινός συγγενής των Fnatic. Πια. Ο Razork θέλει να παίξει κι άλλο επιθετικά. Oh my god, δείτε εδώ πως μπαίνουνε. Παιδιά, το Lulu προσφέρει πάρα πολύ content. Χρησιμοποιεί το ulti της επιθετικά πάντα για να κάνουν knock-up. Μπαμ, μπαμ. Όποιον μπαίνει μιλή. Θες να μου πεις ότι τους καθαρίζουνε πριν το 30. Ο Βλαντίμηρος κυνηγάει, θα πάρει το flash από τον Caps. Οι υπόλοιποι Fnatic κινείται επιθετικά πάνω στο Nexus. Μένει low ο Skewmont, πάρα πολύ low ώστε να τον σκοτώσουν με το mobility. Άρα το Καϊτάρι μπαίνει μέσα στη βάση. Τα minions φαίνεται να μην είναι αρκετά. Πρέπει να έρθει το επόμενο wave. Το Charm δεν πετυχαίνει τίποτα. Ο Caps αδύναμος στην προκειμένη στιγμή. Ο Han Sama και αυτός δεν μπορεί να κάνει πολλά. Δεν υπάρχουν καν 3 ολοκληρωμένα items. Οι Fnatic όμως παίζουν ήρεμα. Δεν το λύγουνε τώρα, παιδιά. Είναι αυτό το ότι δεν θες να χάσεις ένα game το οποίο έχεις κερδίσει. Και δεν μπορούν να κλικάρουν ακόμα. Η Αμπέσα βγαίνει. Ο Caps θα χιλάρει. Έχεις Regen Soul. Το έχεις. Αλλά τώρα έρχονται τα minions. Έχεις Baron και αυτά τα minions είναι super wave. Είναι ένας ακόμα παίκτης για να σε βοηθήσει. Ο Han Sama προσπαθεί να παίξει γύρω από το wave. Περνάει μερικά headshots, αλλά δεν κάνουν damage. Ο Upset είναι μέσα στο ultimate του Bard. Και τώρα με αυτό να ξαναμπαίνει μέσα στο fight, φλασάρει, σκοτώνει και μετά συμφέρει. Γιατί ό,τι και κάνει απλά δουλεύει σε αυτό το game. Και οι Fnatic θα πάρουν game από την G2 κάτι όπου η Genji δεν κατάφερε να κάνει ποτέ στο first stand. Έτσι η Fnatic το κάνει σήμερα. Και αυτή είναι η δύναμη της Ευρώπης. Ναι! Σε ευχαριστώ, μεγαλοδύναμε! Έβαλες το χέρι σου, πες το. Big! Τα bans δεν είναι ίδια, έτσι. Ακριβώς τα ίδια, δεν χρειάζεται να αλλάξουν. Rumble, Varus. Και τελευταίο ποιο ήταν? Νίκο. Ο Nautilus ήταν ban. Όχι, το ban ήδη άλλαξε. Γιατί είσαι red side, οπότε μπορεί να πάρει Nautilus, φαντάζομαι. Ότι μπορείς να δώσεις Nautilus και να κάνεις counter τον Nautilus αν δεν θες να ρασάρεις support. Γιατί μετά έχεις Νίκο, Seraphine, Bard, Lulu, Nami, out. Η Anivia είναι το μόνο range support το οποίο παίζεται full και είναι in. Okay. But can they get everything else to come together? Because I still like Imperios mostly on the tanks. I still like Razork on some of these playmaking junglers that you can find stuff on. So Rumble's off the table for Imperios. He will not get that one at least. Το βάρος μας ενδιαφέρει όντως. Το βάρος μας ενδιαφέρει όντως. Έχω πολύ μεικτά συναισθήματα για το βάρος. Αλλά μας ενδιαφέρει. Παραμένουν τα bands με αυτόν τον τρόπο. Εδώ το first pick. Η Vi είναι ακόμα open. Αν θέλεις να πας για jungler, για την jungler, γιατί πάρα πολλά melee jungles είναι out. Wukong είναι open, Mundo είναι open.
Βέβαια, μόνο το first pick είναι κάτι που δεν έχουμε δει πολλές φορές. Ελάχιστες. Από mid προσπαθώ να σκεφτώ τι μπορούν να πάρουν. Η LeBlanc είναι open στο mid. Ρακάν. Early Ρακάν. Θέλει να πάρει τώρα Λόσπα μήπως Nautilus. Να πάρουν Nautilus plus κάτι και να δουν για AD carry στο 3. Μήπως παίξουν κανένα Nautilus Kai'Sa για τον upset. Να δουν το matchup και μετά να παίξουν πάνω σε αυτό. Αποκλείεται, μπορώ να πάρουμε Jace. Όχι ρε φίλε, με hypers πάρα πολύ. Τελικά θα πάνε με την 2 του να κάνουν counter το Zagrekan, πικάροντάς το. Και θα πάρουν και τη Vi. Οπότε παίρνεις Vi, τους παίρνεις και τη Zaya για να μην έχουν το counter να φεύγουν μακριά. Ο Ezreal είναι ακόμα μέσα. Ο Ezreal είναι ακόμα μέσα, η Kai'Sa αυτός είναι ακόμα μέσα. Τι άλλο AD carry μπορεί να παίξει versus Vi, το Tristana, θα σε κάνουμε εδώ με Tristana. Εκτός. Και το καλό είναι ότι παίζεις Vi με Pantheon Bard εκτός. Άρα σίγουρα το value ανεβαίνει. Ο Ezreal φαίνεται να είναι ψηλό μονόδρομος εδώ και ματσάρις jungle. Ματσάρις jungle σαν Scumont. Τι άλλο είπαμε ότι παίζει αυτός. Λυσίν. Φαντάζομαι να πάρει Λυσίν. Δεν νομίζω. Το παρθεσάρι είναι δυνατό, αλλά δεν παίζει το Λυσίν εδώ. Renekton. Θα πάρουν Renekton για να σπάσουν το τέτοιο. Για να δείξουν ότι ή θα ματσάρει top ή θα ματσάρει support. Υπάρχει ένας κόσμος όπου παίρνουν NAR αντί για να πάρουν support. Αλλά ο Nautilus... Κάνει hover ο Vlad, αλλά δεν ξέρω αν λοκάρει ο Vlad για τον εαυτό του. Guaranteed counter could be a priority for them, but instead it looks like they're going to go for the mid. So Vi Talia was recently nerfed, but still I think it's playable. A lot of people have been with the Vi, which was like the classic combo, but it still works. Και όχι μόνο θα πάρει, έχουμε διπλό mismatch, κάτι που βλέπουμε σπάνια στα drafts. Δεν είμαι φαν της Ταλίγια γι' αυτό, αλλά έχουμε διπλό mismatch όπως λέω, δεν το βλέπουμε συχνά. Συνήθως οι ομάδες ματσάρουν τα περισσότερα picks στο πρώτο rotation. Κοίτα, η Ταλίγια μου αρέσει versus του Ρακάν, τον μπλοκάρει full. Και λογικά αυτό θες να προσπαθήσεις να κάνεις, ότι θα βάζω εγώ τις πέτρες, επειδή η Zaya μου είναι μικρό range, θα παίξω πίσω και θα έχω το combo με τη Vi, όπου μπορώ να κάνω one shot, αλλά one shot σε ποιον? Δεν βλέπω mid, ο άλλος παίζει Ezreal, είναι δύσκολο γιατί... Λισάνδρα για τον Caps. Λισάνδρα για τον Caps. Οπότε πιο πολύ το βλέπω ότι ρίχνω πέτρες μπροστά στη Zaya. Η Zaya παίζει λίγο πιο εύκολα το fight. Μπορεί να αφήσει φτερά, μα αφαράει φτερά. Παίζουμε λίγο για τον upset, αλλά ο Nautilus φεύγει. Η Poppy ισχύει πως είναι ακόμα open. Αλλά... Και άλλο έπαιζε πολύ ο Λόσπα. Ο Λόσπα έπαιζε Nautilus και έπαιζε και Alistar, σωστά. Και ο Banana και τον R, που είναι απολύτως λογικό. Πανούλης Κένεν, opinions. The opinions seem validated. Παίζει. Μα το παίζει. Δεν ξέρω τι μπορεί να πάνε. Το Λισάνδρα όντως μου ψηλάρει. Κάτι μου κλικάρει στη Λισάνδρα. Δεν ξέρω αν ο Caps το πάρει. Oh wait. Αυτό μπορεί να μας δείξει μερικά περίεργα πράγματα. Περιμένετε λίγο. Maokai Victor! Λίγο πιο περίεργα από ό,τι περίμενα. Παιδιά έχουν ένα combi G2 που δεν ξέρω αν έχουμε ξαναδεί. Με το πώς λειτουργεί. Γιατί CC έχεις πάρα πολύ.
Η ερώτηση είναι damage θα έχεις. Γιατί αυτός ο Victor για να παίξει πρέπει να πάει ζώνιας. Θα δούμε. Πάμε. Πράσινο smite. Κάτι ωραία, και θέλεις δυνατό laning face στο top. Θες να καταφέρεις να βγάλεις ένα μεγάλο lead στο top lane, παίζεις Ignite Electrocute. Θέλεις το Renekton μετά το πρώτο recall να μείνει 20 CS πίσω. Σίγουρα τώρα αρχίζεις και πιστεύεις. Μπορείς να κάτσεις για flight TL, δεν έχω άδεια για το LCS. Θα το δω για να με πάρει ο ύπνος. Γιατί η TL θα με απογοητεύσει όπως κάθε φορά και θα χάσει κάπως. Ενώ έχει το καλύτερο roster στο NA, κάπως θα χάσει. It means that then you get to the 7 stacks of your passive, so you get a heal per wave, which can help out quite a lot. As you can see, basically Lost doing the same thing here again and denying any sort of follow-up in case LeBron was going for the engage. Καλή πίεση ο Alistar, τι μπορεί να κάνει και αυτός, γιατί όποτε πάει για να πατήσει το W, ο Λαμπρόφ είναι εκεί, πετάει κανένα Q. You can cheekily try and kind of aggro the minions as well to kind of walk back towards your AD carry, but it never really amounts to level 2 first. We do fully expect Hansam and Labrov to still have. Πάντως ο Βλάντι επιμένει πολύ στην ταλίγια. Είναι από τα picks όπου δεν έχει καταλήψει σε κανένα σημείο. Μάφια, τα roster, αν τα δεις player by player, το καλύτερο roster είναι με διαφορά της Team Liquid στο NA. Δεν είναι καν κοντά. Απλά είναι Inters. Ωραίο κόμπο. Ωραίο κόμπο γιατί δεν έχει cooldown στο Λαμπρόφ. Παραλές παιδιά έχουν το καλύτερο top. Έχουν τον καλύτερο mid laner. Έχουν top 2 AD carry. Είναι ή αυτός ή πώς το λένε ρε. Ο Berserker. Έχουν πάλι top 2 support. Και το jungle δεν ξέρω που βρίσκεται. Δεν τον έχω δει πάρα πολύ για να ξέρω. Αλλά έχουν top 1-2 παίκτες σε κάθε ρόλο εκτός από το jungle. Που μπορεί και το jungle να είναι ο δεύτερος στο τέλος της ημέρας. Berserker καλύτερος από τον Γιόν δεν θα το έλεγα. Μάλλον δεν έχετε δει τον Γιόν να παίζει. Ο Γιόν πέρσι ήταν το καλύτερο AD carry της Δύσης. Όχι της Αμερικής. Με EU και NA μαζί ήταν ο καλύτερος. Παίζει απίστευτο League of Legends. Το θέμα είναι πως σιγά σιγά ο Core JJ είναι λίγο worst. Άνοχος είναι δεύτερος. Σεν του σκέψου ποιοι jungles είναι στο NA ρε. Ποιος είναι ο Blabber, είναι καλύτερος. Καλό damage, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Έχουμε και Ignite αν χρειαστεί για να το παίξουμε και να το στείλουμε βάση. Καλό, μπράβο! Ο jungler μου παθάρει πάνω. Και θα παίξει πάνω όταν το Kennen έχει 6. Αν θέλουμε να ρίξουμε κάποιο dive. Δεν θα με χάλαγε να πάει top, να βαρέσει ένα Q flash πάνω στο Renekton, γιατί ο Kennen θα έχει 6, ο Renekton δεν θα έχει 6. Εκεί θες να κάνεις dive πριν βγάλει τον Domus, γιατί τώρα ο Renekton θέλει να κάνει recall. Ο Renekton δεν έχει TP, βλέπετε, αναγκαστικά φεύγει πίσω, γιατί ξέρει πως πεθαίνει. Άρα θα χάσει minions. Εδώ ο Πανόλης πρέπει να κάνει hard sov στο hard sov και ο Razork να μην πάει golems, να πάει top τώρα. Γιατί κοιτάει mid. Σε παρακαλώ, πάνε top. Είναι free kill. Ο Πανόλης παίρνει 6 στο επόμενο minion. Δεν πήρε το 6 γαμότο. Ignite, auto, dead. Είναι dead. Easy! First blood! Και δεν έχει teleport. Παιδιά, ο Πανούλης είναι demon mode. Είναι demon mode. 800 gold. Ξεκινάμε δυνατά το παιχνίδι.
Πολύ δυνατό play. Πραγματικά το τέλειο. Και τώρα αν αφήσει το wave μπορεί να κάνει bounce, γιατί αυτό το wave θα πουσάρει πάνω του σε λίγο. Οπότε μπορεί να έρθει και με τα πόδια χωρίς να έχει teleport που δεν έχει. Πάει back, θα αγοράσει items. Ο Renekton είναι 20 CS πίσω από τώρα, χωρίς καν το πρώτο recall. Πολύ καλή αρχή. Δείτε τι έχει. Όπα, είχε παραπάνω gold από ό,τι περίμενα. Και Vamp Center και το Alternator για το damage. Και XP στο Razor και να πάρει 6 τώρα. Βέβαια κάνανε δράκο, αλλά νομίζω πως είσαι σε μια φάση να ανταλλάξει το δράκο για αυτό το πλεονέκτημα στο top lane. Και στο mid εδώ Razor θέλει flash ulti. Κατευθείαν ulti, το δέχομαι και αυτό αδερφέ μου, εφόσον πήγε πάνω μας γιατί να μην πάρουμε το kill. Λόσπα καθαρίζει, η αγελάδα σκοτώνει και μετά το wave θα πουσαριστεί. Βλάντι μαζί με το jungle και το support του μπορούν να πάρουν ένα kill. Ο Λόσπα λέει να πάρω το plate, coach. Coach λέει σοβαρέψου, γιατί θα έχουμε beef. Γιατί όταν βλέπουμε bot, υποστηρίζουμε G2. Όταν βλέπουμε τα άλλα lanes, υποστηρίζουμε Fnatic. Αυτά είναι τα vibes σήμερα. Και ο Hans. Ο Upset παίρνει 6 στο wave, γι' αυτό παίζει έτσι. Γιατί ξέρει πως ακόμα και να προκύψει κάτι θα πάρει 6 και είναι κοντά ο Razor. Άρα θα έχουν χρόνο να καητάρουνε ακόμα και να φάνε. Καλό play. Εδώ ο Λάμπρος θα μπορέσει να κάνει dash. Βλέπουμε ότι έχει ένα Summoner Teleport, το οποίο είναι σε cooldown, αλλά αυτό πρέπει να είναι bug. Ή όχι. Το overlay είναι κλειστό, γιατί? Ο Skewmont παίρνει ένα κομμάτι από το σπίτι του Razor, αλλά ο Razor είναι πολύ καλά στο XP. Άρα δεν τον επηρεάζει πάρα πολύ αρνητικά το συγκεκριμένο play. Στο top lane συνεχίζεται η πίεση, μιλάμε για πλεονέκτημα σε level περίπου. Και τώρα ο Razor εμφανίζεται, γνωρίζουν που είναι, βλέπουν τα camps, λογικά υπολογίζουν ότι έχει πάρει το bot side. Και ο Skewmont θέλει να πιέσει τον Vladi. Ο Vladi έχει τον τοίχο. Και θα φύγει με αυτόν. Ήταν αυτό που ο Vlad δεν είχε κάνει level up τον τοίχο, τον κράτησε και όπα στο top lane ο Broken Blade έκαψε τον Dominus χωρίς να πάρει flash. Άρα αυτό τι μας λέει, ότι αν κάτσει τώρα, αν τον δούνε στο wave, αχ σε παρακαλώ βγες, αν βγει στο wave μπορεί να πεθάνει. Αλλά φεύγει ο Razor, κλικάρει το. Λίγο να προσέχει εδώ ο Πανούλης, μην κάνει στο... Please! Broken Blade παρεξήγηση, boy. Εγώ να φύγω θέλω, εντάξει. Εγώ να φύγω θέλω, δεν θέλω να παίξουμε ξύλο. Έκανε γρήγορο wave clear, καλά έκανε. Έκανε ulti για όπου στο τέλος της ημέρας το wave θα καθαρίσει. Να πάρει το wave και θα προλάβει να γυρίσει top lane. Αφού δεν πέθανε, όλα καλά. Δεν έχει smite το Razor. Τελικά είχε, το overlay λέει ψέματα. Παιδιά, δεν φταίω εγώ, το overlay είπε ότι δεν έχει smite. Ποιος το πήρε? 2 για τον Razor. Αλλά ο Upset εδώ του λένε ο Λαμπρό, υπάρχει teleport. Έχει κάποιος teleport για να πάει να τον βοηθήσει και παίζει έτσι? Ή απλά ξέρει πως δεν μπορεί να φάει dive επειδή είναι ζάγια? Τίνουμε προς το δεύτερο, τον πιάνουν ένα knock-up. Και τίνουμε προς το δεύτερο, δεν θα φάει dive επειδή είναι ζάγια. Δεν μπορείς να κάνεις μεγάλο commit πάνω του. Razor! Συνδυάζεται με το combo μαζί με το Vlad για να πάρουν το kill και μετά ο Skewmont σηκώνει ένα πίσω. Αλλά σημασία έχει ότι πέθανε ο Caps. Ο Vladi ρίχνει λίγο τη διαφορά στο mid. Μπορεί να πάρει κανένα plate αν χρειαστεί τώρα. Πάντως ο Razor τραβάει, δηλαδή παίζει το game. Δες το Λάμπρο τι κάνει φίλε, δες που έχει πάει ο πράκτορας. Και μου αρέσει ότι ο Λόσπα τον ματσάρει, ότι ξέρω ότι θα κυνηγήσει το recall. Πάμε να δούμε replay. Πάμε να δούμε το Razor. Εδώ ο Skewmont ήταν σε τέλειο σημείο έτσι και βγήκε λίγο πιο πίσω ο Razor από ό,τι ήθελε. Βγήκε λίγο πιο κοντά στο tower, στο top lane έχουμε και άλλο fight. Κάτσε εδώ πέρα, όντως ο Broken Blade μπορεί να το κάνει αυτό. Έχουμε Ignite. Φάτουνα. Solo kill για την Ελλάδα.
Ναι. Fuck! Close. Good try. Flash για flash. Flash για flash. Το έπαιξε πάρα πολύ ωριακά ο Broken Blade εκεί πέρα. Ζει με ένα auto-attack διαφορά από το να πεθάνει. Αλλά τον έχει σπρώξει και μετά κάνει teleport. Θα χάσει το teleport για το top lane για τώρα. Ο Renekton δεν μπορεί να πάει σε αυτό το fight. Όπω ο Skewmon δεν έχει flash. Ο Razork παίζει με μία βάη που έχει αντικείμενο, μπαίνει μέσα, δεν πετυχαίνει Q. Ο Han Sama κλείνει από την άλλη πλευρά και ο Caps ακόμα είναι στο full HP. Ενώ ο Lambros σηκώνει δύο άτομα στον αέρα. Γυρνάνε πάνω για να βαρέσουν τον Hans. Αυτό κάνει barrier και πεθαίνει. Ο Han Sama περαστικό ήρθε για να πει ένα γεια και λέει αντίο τελικά. Γιατί πηγαίνει κατευθείαν στη βάση. Και ο Vlad μπορεί να φάει και τον Labrov. Οκ. Han Sama το περπάτησε, αλλά πάρα πολύ γρήγορο focus πάνω του. Σράκος. Ρε, το Victor σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού δεν είναι champion. Είναι απλά για να υπάρχει. Ωραία. Razork, Λεβέντι μου, παίξαμε ό,τι παίξαμε. Μπορούμε τώρα να έρθουμε να παίξουμε λίγο με το. Skewmon! Bro! Τι έγινε! Σαν να μπάγκαρε το top lane ήταν. Τι έγινε! Βγήκανε οι τύχοι. Περίμενε, πήρανε kill και στο bot lane. Πέτρε πάλι. Τι, ο Labrov. Hello. Hello. Βλόσπα στο top. Bonk! Έχει ulti σε λίγο. Λογικά θα προλάβει να κάνει ulti. Δεν νομίζω ότι υπάρχει damage να τον σκοτώσουν. Σε παρακαλώ, λίγο ακόμα. Q, ακόμα damage. Ανοίγει το Dominus. Μπαίνει μέσα, στα κάρι μπάρα. Μπορεί να κάνει slice and dice, αλλά όχι, παιδιά. Ο Alistar έχει τα knockups. Και ο Πανούλης με 2-0-1 γκαπάρει Broken Blade σήμερα. Το λατρεύω. Όχι, το λατρεύω αυτό. Να πω ψέματα, ότι δεν μου αρέσει να πω ψέματα. Φας. But it could be against G2, the reigning champs, the team that pushed Gen G. Παιδιά, εγώ τι κατάλαβα σήμερα? Ότι πρέπει μήπως να επενδύσουμε σε αυτά τα διαφορετικά drafts. Να δώσουμε λίγο τα Kennen. Το Sion ήταν ωραίο, μ' άρεσε. Αλλά Kennen δεν νομίζω ότι είχαν ξαναπαίξει Fnatic. Ο Razork σήμερα παίζει League, ο Vlad σήμερα παίζει League. Όλοι οι Fnatic φαίνεται να είχαν μία εβδομάδα όπου πρέπει να κοίταξαν τον εαυτό του τον καθρέφτη και είπαν ότι τρολάρουμε. Αλλά οι G2 θα φύγουν χωρίς να πούνε τίποτα άλλο. Είναι η τελευταία τους κουβέντα αυτή στο παιχνίδι, είμαστε σίγουροι. And I think that's the part that is most impressive to me, because traditionally, even this split, like we highlighted at the start of the day, it's kind of been upset or nothing. Yeah. But this is every member of Fnatic stepping up. Ωραία, ο Πανούλης πάει με το Rocket, με το διπλό Alternator build. Gunblade Rocket Belt. Λογικά, εκτός αν πάει Shadow Flame. Αν πάει Shadow Flame θα μου αρέσει πάρα πολύ, θα κάνει damage, αλλά έχει cooldown botes, οπότε cooldown botes με κάνουν να πιστεύω ότι πάει Rocket Belt. Θα δούμε. You're in a great spot. And now we see Razork looking for another play. Vault Breakers over the wall, Caps changes his pathing. Now Razork actually maybe caught out. Nope, he's got cooldowns. Εσύ που πας? Για ο Razork κάνει βόλτες μέσα στο jungle. Ο Labrov θα πάρει το ward. Άρα θα χάσει το δικό του control ward στο τέλος της ημέρας. Και μετά ο Razork συνεχίζει σε καλή γωνία. Θα το παίξει πάνω στον Skewmon γιατί είναι πάρα πολύ δυνατή βάη. Θα ουλτάρει εδώ πάνω στο flash. Νομίζω πως ο Skewmon δεν θα μπορέσει να ζήσει για πάρα πολύ ακόμα. Το παλεύει, προκάρει το face rush, αλλά εκεί είναι και ο Upset, μπορεί να πάρει το kill με τα φτερά. Ο Caps ανεβαίνει πάνω. Τα μάτια του είναι πάνω στον Skeuro. Ο Skeuros έχει ulti, τον ενεργοποιεί. Γυρνάει πάνω στον Broken Blade, θέλει να κάνει το burst. Του κάνει μπορεί το damage, το ignite, σε παρακαλώ! Δεν θα το σκοτώσει. Στον bot όμως υπάρχει dive από την άλλη. Ο Vlad μπορεί να αφήσει πέτρες. Κάνει combo τον Hans. Τον έχει φέρει στα χέρια του Razork. Το damage είναι πάρα πολύ λίγο. Teleport για να διαβάσουν το play γρήγορα και να σώσουν τον bot. Τελικά οι G2 έχουν ακόμα πράγματα να πούνε. Το damage ήταν λίγο στο dive το οποίο παίχτηκε. Και δεν μπόρεσαν να πάρουν κάποιο kill χωρίς τον upset να βαράει τα auto attacks. Δεν υπάρχει βοήθεια και Labrov μαζί με Han Sama μπορούν να κάνουν kite, να δώσουν summoners και να σωθούν από αυτό. Ενώ στο top lane ο Broken Blade θα ζήσει για άλλη μια φορά με πάρα πολύ λίγο HP. Αλλά ο Vladi θέλει να αλλάξει λίγο τα δεδομένα αυτού του trade και να πάει και να πάρει το kill πάνω στον κροκόδιλο. Vladi 4-0.
4-0. Αναχωτικό game, σαν να είναι τελικός. Σαν να είναι τελικός. This should be where Fnatic can really put their chokehold on the game. And Vladdy needs to be studied, man. The difference between Game 1 and Game 2, we see that Game 2 stats here. He was crushing Caps. Mid cap. Λοιπόν, όχι πάλι, τι είναι αυτό! We have the ultimate coming out from Skewmond, and Imperos will just try and get back, clear out the wave. And it's going to be a matter Okay, ακούστε με λίγο. What is this? Does not have the spicy maelstrom. Stunned up by Caps. Give the gold to the victor. G2 will find a kill. Με καμπάρουν, δεν μπορώ να σνομπολάρω. Κλασική ιστορία Ελλήνων top laners είναι αυτή. Okay, για κάποιο λόγο όλοι οι ιστορικοί Έλληνες top laners παραπονιούνται ότι τρώνε dives. Δεν μπορεί να αλλάξει αυτό, δυστυχώς. Κουβαλάς μια πατρίδα πάνω σου. Πρέπει να ζήσεις σύμφωνα με την ιστορία της. Αλλά είναι Tower, Mid, Herald. Είναι συμφέρει τη Fnatic γιατί αυτό θα τη δώσει και τον επόμενο δράκο. Μπορεί ο Πανέλης να είναι dead, αλλά έχει teleport και δεν έκανε ulti πριν, τα κράτησε. Έναν έχουμε. Παιδιά, τι έναν έχουμε? Εγώ θυμάμαι έναν Jax με Ignite να κάνει dive level 2 και μετά να τρώει camp. Τι έναν έχουμε? Αυτός ήταν ο πρώτος. 2. Instead, we can play for the other side of the map. They have 3 people heading to that top turret right now, as Vladdy will also start to work on this bot turret. Ο BB έκλεισε λίγο τη διαφορά, αλλά είναι λογικό γιατί οι άλλοι τώρα παίζουν full για τον Kennen να τον βγάλουν πίσω. Και η Fnatic δεν έχει δώσει. Αλλά μήπως η Fnatic τώρα ήρθε η ώρα να δώσει λίγα resources να πάνε να το παίξουν το fight. Εδώ ο Πανούλης κάνει fight μέσα, κάνει slow, ανοίγει ulti, κυνηγάνε. Είναι σε πολύ καλύτερη θέση, αλλά δεν θα το κάνουν. Γιατί στο τέλος είναι 4v4, ο Ez είναι μακριά και η Ταλίγια σου μαζεύει πίεση, οπότε πρέπει να πάνε στην Ταλίγια, όπως και τίποτε. Κοίτα, το κακό είναι ότι η Vi σιγά σιγά δεν έχει καθαρά champions να κάνει ulti. Γιατί αν θέλει να ξεκινήσει το fight με ulti, ο Renekton και ο Maokai θα είναι λίγο πιο δύσκολα targets. Ο Maokai μπορεί να είναι αυτός ο στόχος, μπορεί, γιατί μετά έχεις Zonias, έχεις Rakan Super Mobile και έχεις και τον Han Sama όπου έχει τον Dash. Άρα πρέπει να βρεις τους στόχους σου και να σκοτώσεις κάποιον γρήγορα στην αρχή του fight, εκτός και αν χρησιμοποιήσεις την ulti διαφορετικά, ότι παίζεις για αυτόν που μπαίνει μέσα στο fight, τον κάνεις γρήγορο one-tap και προσφέρεις χώρο για να παίξει η ζάκια σου. Ο Maokai μπορεί να είναι ο στόχος. Αλλά ο Maokai δεν πρέπει να έχει κάποιον κοντά για να κάνει W. Κάνει το root. Ο επόμενος δράκος αργεί. Το Herald είναι στα χέρια του Razork. Μήπως το ρίξει κάπου για να πάρουν tower. Γιατί τώρα, αν ρίξει κάπου Herald, είναι tier 2. Και τα tier 2 με 4 plates τώρα είναι σχεδόν one shot. Θυμάστε αυτό, έτσι. Ρίχνεις Herald, κρασάρει το Herald, σπάς τους κρίσταλους, το tower έπεσε. Οκ, τείχος. Υπάρχει ακόμα flash, αλλά γυρνάει πάνω για να παίξει. Τι κάνει? Βρω! Κάθεσε να κάνει teleport, εγκατέλειψε τη ζωή. Εγκατέλειψε τη ζωή. Και στο τέλος μπορούν να πάρουν και άλλο kill. Broken Blade πίστευε πως έχει. Και δεν μπορούν να κάνουν cross map. Crown ADC με τους 9 μήνες. Ποιος είναι ο Crown ADC? Ποιος είσαι και πώς σε λέγανε πριν το κάνεις έτσι? Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το sub. Tower. Pong. Αντίο. Βλέπετε. Πάρα πολύ damage. Και η διαφορά στο top μεγαλώνει. Ο Broken Blade τι έχει σκεφτεί? Ποιος είναι ο Crown? Ξέρω. Δεν μου λέγει ο ίδιος. Έχω μπερδευτεί ποιον υποστηρίζουμε και τους δύο. Τώρα επειδή κερδίζει η Fnatic, είναι πιο εύκολο να υποστηρίξει Fnatic, γιατί όταν κερδίζει μια ομάδα, φίλε, και χαίρεσαι και αυτή που κερδίζει. Ο Skewmond κάνει flash, δεν υπήρχε Ταλίγια κοντά. Αλλά είναι flash σε timer που ο Razork θα έχει πάλι ulti για το δράκο, ενώ ο άλλος δεν θα έχει flash για το δράκο.
Οπότε μπορεί να πάει για soul point. Είμαι ο Πάνος Νταούκο, έλα ρε Νταούκο. Το Πάνος σήμερα είναι το όνομα της ημέρας. Οκ. Τσίκι. Τσίκι Κένεν. Τον πιάνουνε. Παίρνει μέσα βέβαια ο Ρακάν, αλλά μετά τον κάνει κόμπο εκεί κάπως με τις πέτρες. Ο Βλάντο του damage πολύ και πετάνει ο Πανούλης. Βέβαια ο Upset. Ο Upset σιγά σιγά παίρνει πρωταγωνιστικό ρόλο. Πριν μέσα ο Βλάντι κάνει κόμπο, δεν το πετυχαίνει, δεν έχει flash και μετά κάνει πύλη πίσω ο Βλόσπα. Μήπως και του σώσει, παίρνει πάλι μέσα ο Ράζορκ. Χτυπάει με την πουλιά. Πού πάω. Και ο Ράζορκ με ένα πάρα πολύ όμορφο Q flash μέσα στην G2 θα αναιρέσει το τέλειο engage του Λαμπρόφ. Εδώ ο Λαμπρόφ μπαίνει μέσα, θυσιάζεται για να σετάρει όλη την ομάδα και να μπορέσει να πάρει τα kills, ειδικά να πάρει το kill πάνω στον έμπειρο πριν πατήσει το ρο. Αλλά μετά το damage δεν υπάρχει, γιατί εδώ δίνει τα πάντα, όλα τα cooldowns για το Raccoon. Και εδώ που λες ότι ο Λαμπρόφ πιάστηκε, το γυρνάει πάρα πολύ όμορφα. Σε double knock-up, τον κάρουνε combo, τον σκοτώρουνε μετά από λίγο. Αλλά εδώ, έδωσες ό,τι έδωσες. Ο Upset full HP, ο Vladi full HP. Και ακόμα και με το Vladi να φλασάρει μπροστά, η δύναμη που έχεις με το τόσο damage και τη full HP Ζάγια με flash και ulti up, δεν μπορεί να αναιρεθεί. Πρέπει να σεβαστείς την πίεση αυτού του AD carry. Baron για τη Fnatic. Είναι ο Razor, ο δικός μας threader του LoL. Ποιος? Εδώ μπορεί να Πανούλης. Deep web flank. Πριν πάνω στον Caps. Περνικό synergy πάλι είναι εκεί. Το combo το κάνει λίγο πιο νωρίς ο Vlad από ό,τι θέλει, οπότε δεν μπορεί να πετύχει τον Caps και να πάρουν το kill. Αλλά ο Δράκος φέρεται να είναι σίγουρος, μπαίνει μέσα και... Δεν είχε smite. Δεν είχε smite ο Razork. Αν είναι σωστό το γραφικό, ο Razork δεν είχε smite. Αν το UI είναι σωστό. Γιατί εγώ τι είδα. Έκανε ο Λάμπρος smite και το πήρε ο Han Sama με Q. Αυτό πρέπει να έγινε. Smite έκανε ο Λάμπρος. Replay. Θέλω να δω replay. Γιατί το UI έλεγε πως δεν έχει smite το Razork. Θέλαν το Mountains όλοι, η αλήθεια είναι το θέλαν αυτό. Γιατί τώρα σε 5 λεπτά θα πίεζαν το game. Αν να κάνουν, όχι, δεν φαντάζομαι ότι πάνε για dive. Πάνε για να πάρουν το tower, όμορφα γρήγορα. Να ανεβάσουν λίγο παραπάνω τη διαφορά. Αυτός ο Kennen δεν είναι φτιαγμένος για να κάνει damage. Αυτός ο Kennen είναι σε C machine. Παίζει με cooldown build, έχει τον dash, έχει το Zonias. Αλλά δεν μπορεί να κάνει τα one shots που έχουμε δει με Shadow Flames και Voids, αυτές τις ιστορίες. Είναι διαφορετικό Kennen. Θέλω να δω replay στο Δράκο. Ωραίος ο Πανούλης που σάρει ακόμα στο mid, ρε. Παίρνει plates. Παίζει γύρω από το ε, ποουκάρει full το Broken Blade, να μην μπορεί να τριμάρει το wave χωρίς να χάσει HP γι' αυτό. Εδώ οι Fnatic θέλουν με τον Baron να ανοίξουν τη βάση. Και είναι το πιο σημαντικό για αυτούς να μπορέσουν να ανοίξουν τη βάση. Αλλά τώρα επειδή δεν βλέπουν κόσμο στον bot, ο Πανούλης εννοείται πως παίρνει το wave και εξαφανίζεται για να μην φάει collapse ο ίδιος. Με τα items που έχει ο Upset βέβαια, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει για να αλλάξει η μοίρα του game. Πρέπει ο Upset να φάει ακαριαίο one shot και ο μόνος τρόπος να φάει ακαριαίο one shot ποιος είναι? Έχει cleanse, ulti, Alistar για peel και Kennen που αν δεν το κάνεις focus θα ανοίξει ulti πάνω στη Ζάγια και θα κάνει stun τους πάντες. Some incredible play from specifically players like Vladi. Very impressed with him in the solo lane versus Caps. Razork also having a great play. Whether it was that game 2. Τώρα χωρίς Baron το game θα στολάρει 100%. Και ο επόμενος Baron θα είναι το πιο κομβικό σημείο. Δεν ξέρω αν χωρίς Baron μπορούν να πουσάρουν. Γιατί φαίνεται ότι παίζουν λίγο πιο αμυντικά και λίγο πιο μαζεμένοι. Ακόμα και στο προηγούμενο game περίμεναν το wave να έρθει, ενώ είχαν soul, το πήγαν αργά, δεν βιάστηκαν πουθενά. Ένα λόγο να πάρει Ez, γιατί αν έπαιζε κάτι άλλο πώς θα έπαιζε versus Vi Kennen.
Τα λίγια κιόλας. Βάικερεν τα λίγια. Όσοι λέτε για τον Νες, παιδιά, τι θα έπαιζε το Αφίλιος. Α, Λουσιάν. Ρακάνι. Κάτι άλλο, τι, πες μου. Πείτε μου, τι θα έπαιζε για να παίξει versus Βάικερεν τα λίγια. Ποιο AD carry μπορεί να παίξει αυτό το λόμπι. Θα προτιμούσα να παίξει Τριστάνα αντί για να παίξει Ezreal. Επόμενη γραμμή, συνεχίζουμε. Δηλαδή όχι το Ezreal, δεν ξέρω καν για ποιο λόγο πιστεύετε. Είναι μια χαρά. Το Ezreal είναι το perfect pick εδώ. Okay, το Ezreal είναι το perfect pick. Δεν υπάρχει καλύτερο. Είναι Ezreal. Ήταν μονότροπος για Ezreal. Δεν ξέρω γιατί νιώθω ότι το Ezreal είναι κακό εδώ. Ρε και η Sivir Bait είναι, κάνεις smite το spell sleep, μια χαρά τρως το ulti, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. I guess Razorg, but the GA's there. I mean, then I was like, oh, it's the support when they're warding. It's an Alistair. Like, it's really hard to lock that guy down. I think it has to be basically Labrov getting exhaust onto him. Αντί για να πείτε ότι πήρανε Victor Maokai, κάθεστε και λέτε ότι πήραν Ezreal. Μα λέγα σοβαρευτείτε! Πήρανε Maokai, Victor τελευταίο rotation και κάθεστε και σχολιάζετε τον Ezreal που πήραν στο πρώτο, ενώ είναι το perfect pick. Hello. In a battle of dynasties, Fnatic are controlling the dragon approach. It's up in 10 seconds time, and they're going to keep this mid-wave shoved in. G2 have looked so solid so far at the start of spring. Remember, we had the stat, they've never dropped a best in their first week. Εμένα δεν μου άρεσε το κλείσιμο. Δηλαδή ήθελε η Maokai με κάτι ή η Victor με κάτι άλλο. Τώρα αυτό που τους επηρέασε σίγουρα, γιατί φτάσαμε σε ένα σημείο όπου κάνουν fight σε αυτό το σημείο που τώρα βαράει ο Upset και δεν μπορούσαν να κάνουν damage. Οκ, πάλευαν τόση ώρα, οι Fnatic είχαν λούσει λίγο το fight στην αρχή, αλλά επειδή δεν είχαν damage το γύρισαν. Baron up. Baron up. Δεν ξέρω αν φτάσουμε soul, θα μου φαινόταν περίεργο να φτάσουμε soul. Μανώλης 16. Μ' αρέσει το 16. Σε λίγο 17. Έχει το level 3 ulti. Αλλά περνάει και ένα item το Broken Blade. Ακόμα δεν έχει βγάλει κάτι άλλο. Η Fnatic δεν είναι scale. Είναι ότι είναι ήδη scaleαρισμένη. Έχεις 3 items mid, έχεις 3,5 και παραπάνω items AD. Δηλαδή είσαι στο σημείο που θες να είσαι σαν Fnatic, έχεις τα τέλεια items. Γι' αυτό θα ήθελαν τον προηγούμενο δράκο που έχασαν με το Smite, γιατί τώρα θα είχαν Soul και Baron. Και θα ήταν σε ένα τρομερό σημείο για να παίξουν fight. Ακόμα η διαφορά είναι 9 χιλιάρικα. Και παίρνουν Baron, θα πάει 10. Τώρα με τον Baron, κανονικά πρέπει να κερδίσουν. Αλλά στην χειρότερη των χειρότερων περιπτώσεων, πρέπει να πάρεις inhibitors. Δείτε εδώ πώς παίζουν με τα globals. Το έχουν κάνει. Παιδιά, το Greek Synergy σήμερα είναι φωτιά. Ρε, κλείσει τον τοίχο, ρε. Έρχομαι. Το Greek Synergy είναι φωτιά. Δεν μπορεί να φύγει. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο στο bot. Broken Blade προσπαθεί να ποσάρει sides, αλλά οι Fnatic τον διαβάζουν στα sides. Κατεβαίνουν με teleports και επειδή δεν μπορεί να πάει μπροστά, πρέπει να πάει πίσω. Πίσω είναι ο Razorg. Αυτό σημαίνει πως τώρα έχει full Bloodthirster και extra crit cloak η Zaya. Πώς γίνεται να μην σ' αρέσει ούτε η όπα. Ισχύει αυτό. Ο S δεν πέτυχε τον Baron. It's a win for G2. Yeah, that's kind of crazy. The Fnatic just sent everyone bot to get the kill and then sent everyone top to push. Για να δούμε τι θα πάρουν. Γιατί στο τέλος της ημέρας τους στόλαρε. Βλέπετε, πάει πάρα πολύ μπροστά ο Hans, θα πάρει το wave, θα στολάρει το bot wave. Είπαμε ότι πρέπει να πάρουν inhibitors. Αλλά πότε θα πέσουνε. Maokai και Skarner δεν ευνοχίζουν λίγο το skill mode. Ισχύει, δεν θα διαφωνήσω.
Έχουμε δει τι μπορεί να κάνει με όλους τους bruisers και πόσο μπορεί να παίξει με τους καλύτερους junglers. Και τώρα με Maokai, σίγουρα το agency που έχει, αυτό το πόσο μπορεί να δημιουργήσει σε ένα team com περιορίζεται, γιατί παίζεις Maokai Victor. Γιατί το Maokai Victor στο early game δεν έχει early game. Και ο Renekton σου παίζει σε counter pick, δηλαδή το top side σου ήταν doomed από την αρχή του παιχνιδιού. Τελικά έπαιξαν πάνω στον τοίχο, δεν τρόμαξαν καν οι G2. Πανούλης, flash ulti, κάτω! Μπαίνουνε μέσα! Καλό το electroshock, ο Λαμπρόφιλ ready, άλλοι φλασάρουνε, μπαίνει μέσα ο Ράζο, κυνηγάει τον Hans ακόμα, το μπορεί να πάρει kill, αλλά μετά ξεφεύγει ο Hans. Βέβαια, 3 ζωντανοί είναι ακόμα και μετά 5 από τη Φανάτικο που μαζί με το Inhib τώρα κλικάρουν μπροστά για να πάρουν το game. Οι G2 έρχονται μετά από ένα τρομερό τουρνουά από το First Standard. Από ό,τι φαίνεται, οι Fnatic είναι αυτοί που έρχονται από μια κακή εβδομάδα και το θέλουν πολύ παραπάνω. Ο Caps και με το laser γυρνάνε πάνω του, κόμπο καλό, μπορούν να πάρουν το kill. Μόνο κάτω η Αγελάδα και ο Han Sama δεν θα σώσει το game. Η Fnatic θα κερδίσει. Η Fnatic παίρνει το series. Mad.